Σε μια πολυτελή έπαυλη, μια ύπουλη σιωπή κρύβει μια πραγματικότητα κακοποίησης και συναισθηματικού ελέγχου. Εκείνη, έγκυος, ζει υπό τη συνεχή επιτήρηση του συντρόφου της, ενός ισχυρού αλλά σκληρού άνδρα. Όταν η βία γίνεται αναπόφευκτη, ένα απροσδόκητο βίντεο αποκαλύπτει την αλήθεια και δίνει το έναυσμα για τον αγώνα για δικαιοσύνη. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Σας υπόσχομαι ότι αυτή θα είναι η καλύτερη ιστορία που θα ακούσετε στη ζωή σας. Η έπαυλη υψωνόταν επιβλητική στη λεωφόρο Ευρώπης, στην Εκάλη, σαν ένα φρούριο από γυαλί και ιταλικό μάρμαρο. Η Μαρίνα παρατηρούσε από το παράθυρο της κύριας κρεβατοκάμαρας την απαλή κίνηση των δέντρων στον κήπο, ενώ το δεξί της χέρι χάιδευε με λεπτότητα την κοιλιά της στους 6 μήνες. Ο απογευματινός ήλιος έλουζε τα ανοιχτόχρωμα έπιπλα με ένα χρυσό φως, σχεδόν εξωπραγματικό, σαν όλα εκείνα ήταν μέρος ενός τέλεια σκηνοθετημένου ονείρου. Από έξω αυτό το σπίτι αντιπροσώπευε όλα όσα επιθυμούσαν οι άνθρωποι: επιτυχία, σταθερότητα, ομορφιά. Μέσα, η Μαρίνα ένιωθε το βάρος μιας σιωπής που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Δεν ήταν απλώς η απουσία θορύβου. Ήταν κάτι πιο βαθύ, πιο καταπιεστικό. Μια ησυχία που φαινόταν να ρουφάει τον αέρα από τους πνεύμονές της, μετατρέποντας κάθε αναπνοή σε μια συνειδητή προσπάθεια. Ήταν 29 ετών, με καστανά μαλλιά που έπεφταν σε απαλούς κυματισμούς στους ώμους της, μάτια στο χρώμα του μελιού που κάποτε έλαμπαν με όνειρα και τώρα φαινόταν να κρύβονται πίσω από ένα αόρατο πέπλο. Απόφυτος αρχιτεκτονικής, η Μαρίνα ήταν μια ζωντανή γυναίκα, γεμάτη σχέδια και ιδέες. Αλλά τα τελευταία 2 χρόνια, από τότε που παντρεύτηκε τον Ροδρίγο, κάτι μέσα της έσβηνε σιγά σιγά, σαν ένα κερί που καίει αργά σχεδόν ανεπαίσθητα. Ο Ροδρίγο Μέντες ήταν ο τύπος άνδρα που τραβούσε την προσοχή όπου κι αν πήγαινε. Ψηλός, με φαρδιούς ώμους, μαύρα μαλλιά πάντα τέλεια χτενισμένα προς τα πίσω, σκούρα μάτια που μπορούσαν να είναι γοητευτικά ή εκφοβιστικά, ανάλογα με τη στιγμή. Στα 38 του διεύθυνε μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες τεχνολογίας της χώρας, εμφανιζόταν σε εξώφυλλα περιοδικών, καλούνταν σε αποκλειστικές εκδηλώσεις, ήταν περιζήτητος ομιλητής. Όλοι τον θαύμαζαν. Όλοι ήθελαν να είναι κοντά του. Η Μαρίνα είχε επιλεγεί ανάμεσα σε πολλές. Έπρεπε να νιώθει τυχερή. Αυτό έλεγε πάντα εκείνος. Εκείνο το απόγευμα της Πέμπτης η Μαρίνα κατέβηκε τις σκάλες προσεκτικά, κρατώντας το κάγκελο από ευγενές ξύλο. Το σπίτι φαινόταν πολύ μεγάλο για 2 άτομα. Ή 3, αν μετρούσε το μωρό που μεγάλωνε μέσα της. 4, αν συμπεριλάμβανε την κυρία Ρόζα, την οικονόμο που εργαζόταν εκεί σχεδόν 1 χρόνο. Μια μεσήλικη γυναίκα, πάντα διακριτική, πάντα παρούσα αλλά αόρατη, σαν να είχε μάθει την τέχνη του να μην ενοχλεί. Η κυρία Ρόζα ήταν στην κουζίνα ετοιμάζοντας το δείπνο. Η μυρωδιά του σκόρδου και των φρέσκων βοτάνων γέμιζε τον χώρο. Η Μαρίνα μπήκε αργά και η μεγαλύτερη γυναίκα σήκωσε τα μάτια της, χαμογελώντας αμήχανα. «Καλησπέρα, κυρία Ρόζα. Χρειάζεστε βοήθεια με κάτι?» Η οικονόμος κούνησε το κεφάλι της πολύ γρήγορα. «Όχι, όχι, κυρία Μαρίνα. Όλα είναι υπό έλεγχο. Ο κύριος Ροδρίγο ζήτησε να ετοιμάσω το ψάρι όπως του αρέσει. Θα φτάσει σε 1 ώρα». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά το κεφάλι και ακούμπησε στον πάγκο από γρανίτη, παρατηρώντας τη γυναίκα να εργάζεται. Υπήρχε κάτι παρηγορητικό σε αυτές τις μηχανικές κινήσεις, στην προβλέψιμη ρουτίνα του κόβω καρικεύω οργανώνω. Θα ήθελε να μπορούσε να χαθεί και αυτή σε αυτό, να έχει κάτι τόσο απλό να κάνει με τα χέρια της, κάτι που δεν απαιτούσε πολλή σκέψη. «Είστε καλά, κυρία Μαρίνα?» Η φωνή της κυρίας Ρόζας ήταν απαλή, σχεδόν μητρική. «Φαίνεστε κουρασμένη». «Είμαι καλά, ναι, απλώς λίγο κουρασμένη. Η εγκυμοσύνη, ξέρετε πώς είναι». Η κυρία Ρόζα δεν απάντησε, αλλά τα μάτια της έλεγαν περισσότερα από οποιαδήποτε λέξη. Ήξερε. Φυσικά και ήξερε. Εργαζόταν σε αυτό το σπίτι αρκετό καιρό για να αντιληφθεί τα πράγματα που δεν λέγονταν. Τις πολύ μεγάλες σιωπές, τις κομμένες συζητήσεις. Τον τρόπο που η Μαρίνα απέφευγε συγκεκριμένα θέματα. Τον τρόπο που ο Ροδρίγο κοιτούσε τη σύζυγό του μερικές φορές με αυτό το ύφος κάποιου που διόρθωνε ένα λάθος. Η Μαρίνα επέστρεψε στο σαλόνι και κάθισε στον λευκό καναπέ, άψογο,
όπου ποτέ δεν ένιωθε άνετα να χαλαρώσει πραγματικά. Όλα εκεί ήταν πολύ όμορφα, πολύ ακριβά, πολύ εύθραυστα. Πήρε το κινητό της και είδε 3 αδιάβαστα μηνύματα. Ένα ήταν από τον πατέρα της, τον ομοσπονδιακό δικαστή Ερίκο Αλμπουκέρκι, που ρωτούσε πώς ήταν. Ένα άλλο ήταν από την Καμίλα, την καλύτερη της φίλη από το πανεπιστήμιο, που επέμενε να συναντηθούν. Το τρίτο ήταν από τον Ροδρίγο, που την ενημέρωνε ότι θα έφτανε νωρίτερα σήμερα και ότι ήθελε να βρει τα πάντα τέλεια. Η Μαρίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. Τέλεια. Αυτή η λέξη αντιχούσε συνεχώς στη ζωή της. Όλα έπρεπε να είναι τέλεια. Το σπίτι, τα ρούχα, το χαμόγελο, η στάση, οι λέξεις. Ακόμα και τα συναισθήματα έπρεπε να είναι τέλεια, ελεγχόμενα, παρουσιάσιμα. Έγραψε μια γρήγορη απάντηση στον πατέρα της. «Είμαι καλά, μπαμπά. Απλώς κουρασμένη. Θα μιλήσουμε αύριο. Φιλιά». Το έστειλε. Άνοιξε το μήνυμα της Καμίλα και το κοίταξε για πολλή ώρα. Η φίλη της πρότεινε έναν καφέ, ένα γεύμα, οτιδήποτε. Είχε εβδομάδες να βγει. Ο Ροδρίγο δεν της άρεσε να βγαίνει μόνη της. Έλεγε ότι ήταν επικίνδυνο, ότι ήταν έγκυος, ότι χρειαζόταν φροντίδα. Αλλά η Μαρίνα ήξερε ότι δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν έλεγχος. Ένας ευγενικός έλεγχος, τυλιγμένος σε ανησυχία, αλλά παρόλα αυτά έλεγχος. «Καμίλα, συγγνώμη, είμαι πολύ κουρασμένη με την εγκυμοσύνη. Σύντομα θα τα πούμε, υπόσχομαι». Το έστειλε και ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Πόσες φορές είχε χρησιμοποιήσει αυτή τη δικαιολογία. Πόσες φορές είχε πει ψέματα στους ανθρώπους που αγαπούσε. Η μπροστινή πόρτα άνοιξε και η Μαρίνα ένιωσε όλο της το σώμα να συσπάται. Ο Ροδρίγο μπήκε με σταθερά βήματα, την δερμάτινη τσάντα στο χέρι. Το κοστούμι του άψογο ακόμα και μετά από μια ολόκληρη μέρα συναντήσεων. Την είδε στον καναπέ και χαμογέλασε, αλλά ήταν ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια του. «Γεια σου, αγάπη μου. Πώς πήγε η μέρα σου?» Η Μαρίνα σηκώθηκε αργά ισιώνοντας το φόρεμά της. «Ήταν ήσυχα. Και η δική σου?» Ο Ροδρίγο άφησε την τσάντα του και περπάτησε προς το μέρος της, παρατηρώντας την από πάνω μέχρι κάτω. Κουραστική. Πολλές συναντήσεις. Άγγιξε το πρόσωπό της με το χέρι του, μια χειρονομία που θα μπορούσε να φανεί στοργική, αλλά που είχε κάτι το αξιολογικό. «Είσαι χλωμή. Δεν βγήκες από το σπίτι σήμερα». «Όχι». «Έμεινα να ξεκουράζομαι». «Ξεκουράζεσαι». Επανάλαβε τη λέξη σαν να δοκίμαζε τη γεύση της. «Είναι καλό να ξεκουράζεσαι, αλλά πρέπει και να προσέχεις τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να είσαι ατιμέλητη, Μαρίνα. Οι άνθρωποι βλέπουν, παρατηρούν. Αύριο έχουμε εκείνο το δείπνο με τους επενδυτές. Πρέπει να είσαι καλά». «Θα είμαι». Η Μαρίνα προσπάθησε να χαμογελάσει, αλλά το χαμόγελο βγήκε κουρασμένο. Ο Ροδρίγο την άφησε και περπάτησε μέχρι την κουζίνα, όπου χαιρέτησε την κυρία Ρόζα με ένα σύντομο νεύμα. Η Μαρίνα τον ακολούθησε κρατώντας απόσταση. Άνοιξε το ψυγείο, πήρε ένα μπουκάλι νερό και ήπιε κατευθείαν από το στόμιο. Η Μαρίνα ήξερε ότι αξιολογούσε τα πάντα. Το φαγητό, την καθαριότητα, την οργάνωση, την ίδια. Το δείπνο ήταν σχεδόν έτοιμο όταν ο Ροδρίγο επέστρεψε στο σαλόνι. Η Μαρίνα τον συνόδευσε, καθίζοντας στο τραπέζι της τραπεζαρίας, ένα μακρύ κομμάτι σκούρου ξύλου που φαινόταν πιο κατάλληλο για εταιρικές συναντήσεις παρά για οικογενειακά γεύματα. Η κυρία Ρόζα σέρβιρε το ψητό, ψάρι, συνοδευόμενο από λαχανικά στον ατμό και καστανό ρύζι. Όλα ήταν τέλεια τοποθετημένα, κάθε λεπτομέρεια μελετημένη. Ο Ροδρίγο έφαγε σιωπηλά για λίγα λεπτά. Η Μαρίνα τον παρατηρούσε με την άκρη του ματιού της, προσπαθώντας να διαβάσει τη διάθεσή του. Φαινόταν τεταμένος, αλλά όχι επιθετικός, απλώς απόμακρος. Έφαγε αργά, νιώθοντας το μωρό να κινείται μέσα της. Ήταν ένα από τα λίγα πράγματα που την έκαναν ακόμα να χαμογελάει αληθινά. Η ιδέα ότι σε λίγους μήνες θα είχε κάποιον να αγαπήσει χωρίς φόβο. Κάποιον που θα εξαρτιόταν από αυτήν, αλλά με έναν αγνό τρόπο, χωρίς κρυφές απαιτήσεις, χωρίς αδύνατες προσδοκίες. «Το ψάρι είναι καλό», είπε ξαφνικά ο Ροδρίγο. «Η κυρία Ρόζα ξέρει να το φτιάχνει σωστά». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά. «Είναι όντως υπέροχο». Την κοίταξε επίμονα. «Έφαγες λίγο». «Δεν έχω πολύ όρεξη». «Πρέπει να φας. Είσαι έγκυος. Πρέπει να τραφείς σωστά». Ο τόνος δεν ήταν ανησυχίας. Ήταν διαταγή.
Η Μαρίνα πήρε λίγα ακόμα λαχανικά και τα έβαλε στο πιάτο της. Ο Ροδρίγο ξαναέφαγε, ικανοποιημένος. Η κυρία Ρόζα πέρασε από το σαλόνι μαζεύοντας άδεια πιάτα και η Μαρίνα αντάλλαξε μια γρήγορη ματιά μαζί της. Η οικονόμος χαμήλωσε αμέσως τα μάτια της, σαν να είχε δει κάτι που δεν έπρεπε. Μετά το δείπνο, ο Ροδρίγο πήγε στο γραφείο. Η Μαρίνα ανέβηκε στο δωμάτιο και κλείστηκε στο μπάνιο. Άνοιξε τη βρύση της μπανιέρας και άφησε το ζεστό νερό να τρέξει. Έβγαλε αργά τα ρούχα της και κοίταξε την αντανάκλασή της στον καθρέφτη. Η στρογγυλεμένη κοιλιά, τα μεγαλύτερα στήθη, οι ραγάδες που άρχιζαν να εμφανίζονται. Άγγιξε το δέρμα της και ένιωσε ένα κύμα αντικρουόμενων συναισθημάτων. Αγάπη για το μωρό, φόβο για το μέλλον, ενοχή που δεν ένιωθε αυτό που νόμιζε ότι έπρεπε να νιώθει. Μπήκε στην μπανιέρα και έκλεισε τα μάτια της, αφήνοντας το ζεστό νερό να αγκαλιάσει το σώμα της. Εκεί, μόνη, μπορούσε να αναπνεύσει, μπορούσε να σκεφτεί. Μπορούσε να είναι ο εαυτός της έστω και για λίγα λεπτά. Σκέφτηκε τον πατέρα της. Πόσο παρόν ήταν πάντα, προστατευτικός, δίκαιος. Ο Ερίκος Αλμπουκέρκης ήταν ένας ευθύς άνθρωπος, με στέρεες αρχές, σεβαστός στον νομικό κόσμο. Η Μαρίνα ήξερε ότι ποτέ δεν είχε εγκρίνει πλήρως τον Ροδρίγο. Ποτέ δεν το είχε πει ανοιχτά, αλλά το αντιλαμβανόταν ανάμεσα στις γραμμές, στα ανεπαίσθητα σχόλια, στον τρόπο που παρατηρούσε τον γαμπρό του. Αλλά η Μαρίνα τον είχε ερωτευτεί. Ή τουλάχιστον νόμιζε ότι τον είχε ερωτευτεί. Ο Ροδρίγο ήταν χαρισματικός, σίγουρος για τον εαυτό του, επιτυχημένος. Την έκανε να νιώθει ξεχωριστή. Στην αρχή. Μετά ήρθε ο γάμος. Και σιγά σιγά, σχεδόν ανεπαίσθητα, τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν. Άρχισε να εκφράζει γνώμη για τα ρούχα της, για τους φίλους της, για το πώς έπρεπε να μιλάει, να συμπεριφέρεται, να εμφανίζεται δημόσια. Εκείνη νόμιζε ότι ήταν απλώς ζήλος, φροντίδα. Αλλά ο ζήλος έγινε έλεγχος και ο έλεγχος έγινε ασφυξία. Η Μαρίνα άνοιξε τα μάτια της και κοίταξε την οροφή του μπάνιου. Υπήρχαν κάμερες σε διάφορα δωμάτια του σπιτιού. Ο Ροδρίγο έλεγε ότι ήταν για ασφάλεια, για να προστατεύσει την ιδιοκτησία. Αλλά εκείνη ήξερε ότι την παρακολουθούσε. Ήξερε ότι έλεγχε τις κινήσεις της, τις συνομιλίες, τις εκφράσεις της όταν νόμιζε ότι ήταν μόνη. Μια μέρα η Μαρίνα βρήκε μια λίστα στο γραφείο του. Μια λίστα με ώρες. Ώρες που είχε κατέβει στην κουζίνα, ώρες που είχε απαντήσει στο τηλέφωνο, ώρες που είχε βγει στο μπαλκόνι. Κατέγραφε τα πάντα. Και όταν τον αντιμετώπισε, εκείνος απλώς χαμογέλασε και είπε ότι ήταν μέρος της ρουτίνας ασφαλείας. Τίποτα το ιδιαίτερο. Ήταν παρανοϊκή. Και η Μαρίνα άρχισε να αμφιβάλλει για τον εαυτό της. Ίσως όντως να υπερέβαλε. Ίσως να ήταν απλώς κούραση. Ορμόνες εγκυμοσύνης, υπερβολική ευαισθησία. Το έλεγε τόσες φορές που άρχισε να το πιστεύει. Βγήκε από την μπανιέρα και σκουπίστηκε αργά. Φόρεσε ένα ελαφρύ νυχτικό και βγήκε από το μπάνιο. Ο Ροδρίγο ήταν ξαπλωμένος στο κρεβάτι, κοιτάζοντας το λάπτοπ του. Σήκωσε τα μάτια του όταν εκείνη πλησίασε. «Άργησες». Χαλάρωνα στην μπανιέρα. Έκλεισε το λάπτοπ και την κοίταξε. «Έλα εδώ». Η Μαρίνα ξάπλωσε δίπλα του και ο Ροδρίγο πέρασε το χέρι του πάνω από τη μέση της. Ήταν μια χειρονομία που θα έπρεπε να είναι παρηγορητική, αλλά που την έκανε να νιώθει παγιδευμένη. Μύριζε ακριβό aftershave και κάτι αόριστο. Κάτι που την έκανε να νιώθει τεταμένη. «Ξέρεις ότι σ' αγαπώ έτσι, Μαρίνα». Η φωνή του ήταν απαλή, σχεδόν υπνοτική. «Ξέρω. Και ξέρεις ότι όλα όσα κάνω είναι για σένα, για εμάς, για την οικογένειά μας». «Ξέρω», την φίλησε στον ώμο. «Τότε πρέπει να με εμπιστεύεσαι. Πρέπει να σταματήσεις να αμφισβητείς τα πάντα. Πρέπει να είσαι πιο ευγνώμων». Η Μαρίνα έκλεισε τα μάτια της. Ευγνώμων. Ναι, έπρεπε να είναι ευγνώμων. Είχε ένα όμορφο σπίτι, έναν επιτυχημένο σύζυγο, ένα μωρό καθοδόν. Τι άλλο θα μπορούσε να θέλει, γιατί ένιωθε τόσο κενή. Ο Ροδρίγο έσβησε το φως και γύρισε στο πλάι. Σε λίγα λεπτά κοιμόταν. Η Μαρίνα έμεινε ξύπνια κοιτάζοντας την οροφή, νιώθοντας το μωρό να κινείται. Έβαλε το χέρι της στην κοιλιά της και ψιθύρισε χαμηλόφωνα, τόσο χαμηλόφωνα που ούτε η ίδια δεν μπορούσε να ακούσει καλά. «Θα είμαστε καλά, υπόσχομαι. Με κάποιο τρόπο θα είμαστε καλά.
Αλλά ακόμα και ενώ το έλεγε, ένα μέρος της αμφέβαλε. Ένα μέρος της ήξερε ότι κάτι έπρεπε να αλλάξει. Αλλά τι και πώς? Οι επόμενες μέρες ήταν μια μηχανική επανάληψη. Η Μαρίνα ξυπνούσε, έπινε καφέ με τον Ροδρίγο, ο οποίος έφευγε αμέσως για τη δουλειά. Περνούσε τα πρωινά κυκλοφορώντας στο σπίτι, συζητώντας με την κυρία Ρόζα, διαβάζοντας βιβλία για τη μητρότητα, οργανώνοντας το δωμάτιο του μωρού. Τα απογεύματα ήταν μακρά και σιωπηλά. Ο Ροδρίγο επέστρεφε για δείπνο και η νύχτα εξελισσόταν πάντα με τον ίδιο τρόπο. Ερωτήσεις, λεπτές απαιτήσεις, βαριές σιωπές. Μια μέρα η Καμίλα τηλεφώνησε. Η Μαρίνα απάντησε διστακτικά. «Μαρίνα, επιτέλους απαντάς. Νόμιζα ότι είχες εξαφανιστεί από τον χάρτη». «Για Κάμη, συγγνώμη, είμαι πολύ απασχολημένη». «Απασχολημένη με τι?» «Δεν δουλεύεις πια. Πάμε για έναν καφέ, έλα. Έχουν περάσει αιώνες που δεν σε έχω δει». Η Μαρίνα κοίταξε γύρω της, σαν ο Ροδρίγο να μπορούσε να εμφανιστεί ξαφνικά. «Δεν ξέρω, Κάμη, είμαι πολύ κουρασμένη». «Μαρίνα, είσαι πάντα κουρασμένη. Τι συμβαίνει? Έχεις αλλάξει. Δεν είσαι πια η ίδια». «Είμαι έγκυος, Καμίλα. Είναι φυσιολογικό να... Είμαι διαφορετική». «Δεν είναι μόνο αυτό. Η φωνή της Καμίλα έγινε πιο σοβαρή. Σε ξέρω. Κάτι δεν πάει καλά. Πες μου». Η Μαρίνα ένιωσε τον λαιμό της να σφίγγεται. Ήθελε να πει. Ήθελε απεγνωσμένα να ξεσπάσει, να βγάλει από μέσα της όλα όσα την πνίγανε. Αλλά δεν μπορούσε. Οι λέξεις δεν έβγαιναν. Και ακόμα κι αν έβγαιναν, τι θα έλεγε? Ότι ο σύζυγός της την έλεγχε, ότι παρακολουθούσε κάθε της βήμα, ότι ένιωθε παγιδευμένη στο ίδιο της το σπίτι. Αυτό ακουγόταν παράλογο ακόμα και στην ίδια. «Όλα είναι καλά, Κάμη. Απλώς κούραση. Θα μιλήσουμε αργότερα, εντάξει». «Μαρίνα, πρέπει να κλείσω». «Φιλιά». Έκλεισε πριν η φίλη της προλάβει να επιμείνει και έμεινε εκεί όρθια στη μέση του σαλονιού, νιώθοντας τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. Δεν έκλαιγε με λυγμούς. Ήταν ένα σιωπηλό κλάμα, παραιτημένο, κάποιου που είναι πολύ κουρασμένος ακόμα και για να φωνάξει. Η κυρία Ρόζα εμφανίστηκε στην πόρτα του σαλονιού, αλλά δεν είπε τίποτα. Απλώς πλησίασε και άγγιξε τον ώμο της Μαρίνας με λεπτότητα. Δεν επιτρεπόταν, το ήξερε. Ο Ροδρίγο δεν του άρεσαν οι οικειότητες, αλλά εκείνη τη στιγμή η κυρία Ρόζα δεν νοιάστηκε. Έμεινε εκεί σιωπηλή, προσφέροντας το μόνο πράγμα που μπορούσε. Παρουσία. Η Μαρίνα σκούπισε τα δάκρυά της και κοίταξε την οικονόμο. «Ευχαριστώ, κυρία Ρόζα». Η μεγαλύτερη γυναίκα κούνησε καταφατικά το κεφάλι και επέστρεψε στην κουζίνα, αφήνοντας τη Μαρίνα μόνη ξανά. Αλλά κάτι είχε αλλάξει. Κάτι μικρό, σχεδόν ανεπαίσθητο, αλλά πραγματικό. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό η Μαρίνα ένιωθε ότι δεν ήταν εντελώς μόνη. Κάποιος έβλεπε, κάποιος καταλάβαινε. Και ίσως, μόνο ίσως, αυτό ήταν η αρχή κάτι μεγαλύτερου. Εκείνο το βράδυ η Μαρίνα είδε ένα όνειρο. Ήταν σε ένα ανοιχτό πεδίο, απέραντο, ατελείωτο. Ο ουρανός ήταν ένα αδύνατο μπλε και εκείνη έτρεχε ασταμάτητα, νιώθοντας τον άνεμο στο πρόσωπό της, την ελευθερία στα πόδια της. Δεν υπήρχαν τείχη, δεν υπήρχαν κάμερες, δεν υπήρχε κανείς να παρατηρεί, να κρίνει, να διορθώνει, μόνο αυτή και ο άπειρος ορίζοντας. Όταν ξύπνησε, η πραγματικότητα την χτύπησε σαν κουβάς με κρύο νερό. Ήταν πίσω στο πολυτελές δωμάτιο, δίπλα στον σύζυγο που κοιμόταν βαθιά, στην καταπιεστική σιωπή που ποτέ δεν την άφηνε ήσυχη. Σηκώθηκε προσεκτικά, για να μην τον ξυπνήσει, και πήγε στο παράθυρο. Η Αθήνα ήταν ξύπνια ακόμα και εκείνη την ώρα της αυγής. Τα φώτα της πόλης αναβόσβηναν από μακριά, εκατομμύρια ζωές συνέβαιναν ταυτόχρονα. Κάθε αναμένο παράθυρο ήταν μία ιστορία. Κάθε αυτοκίνητο που περνούσε κουβαλούσε κάποιον με όνειρα, φόβους, ελπίδες. Και εκεί ήταν αυτή, παγιδευμένη στον πύργο της από ελεφαντόδοντο, κοιτάζοντας τη ζωή να συμβαίνει κάτω. Επέστρεψε στο κρεβάτι και ξάπλωσε, κοιτάζοντας την οροφή. Το μωρό κινήθηκε και εκείνη χαμογέλασε ελαφρά. Του μιλούσε νοερά, του έλεγε ιστορίες, του έκανε υποσχέσεις. Υποσχέθηκε ότι θα ήταν μια καλή μητέρα. Υποσχέθηκε ότι θα τον προστάτευε. Υποσχέθηκε ότι θα του έδινε όλα όσα η ίδια δεν είχε πια. Ελευθερία, επιλογή, φωνή. Οι μέρες συσσωρεύονταν σαν ξερά φύλλα το φθινόπορο. Η Μαρίνα άρχισε να παρατηρεί μοτίβα. Ο Ροδρίγο είχε τελετουργικά.
Έφτανε στο σπίτι σε συγκεκριμένες ώρες. Περίμενε να βρει συγκεκριμένα πράγματα. Όταν κάτι έφευγε από το μοτίβο, έστω και ελάχιστα εκνευριζόταν. Δεν φώναζε. Ποτέ δεν φώναζε. Ήταν χειρότερο από αυτό. Γινόταν κρύος, απόμακρος, χρησιμοποιούσε τη σιωπή ως όπλο. Και η Μαρίνα, απελπισμένη να μην προκαλέσει αυτή τη σιωπή, προσαρμοζόταν όλο και περισσότερο. Ένα απόγευμα, ενώ οργάνωνε την ντουλάπα, βρήκε ένα κουτί στο βάθος του ντουλαπιού του Ροδρίγο. Ήταν ένα παλιό κουτί παπουτσιών, εντελώς ατέριαστο σε αυτό το άψογο περιβάλλον. Περίεργη το άνοιξε. Μέσα υπήρχαν φωτογραφίες. Φωτογραφίες του Ροδρίγο με άλλες γυναίκες, πολλές γυναίκες. Όλες έμοιαζαν με τη Μαρίνα. Μακριά μαλλιά, ανοιχτά μάτια, αμήχανα χαμόγελα. Υπήρχαν επίσης κάρτες, σημειώματα, μικρά δώρα. Ήταν σαν να συνέλεγε εκδοχές του ίδιου ιδανικού. Η Μαρίνα ένιωσε ένα ρίγος να την διαπερνά. Δεν ήταν ξεχωριστή. Ήταν απλώς μία ακόμα σε μία γραμμή παραγωγής τέλειων συζύγων. Έκλεισε γρήγορα το κουτί και το έβαλε πίσω στη θέση του, ακριβώς όπως ήταν. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Έπρεπε να τον αντιμετωπίσει, έπρεπε να ρωτήσει. Αλλά τι ακριβώς θα ρωτούσε και ποια θα ήταν η απάντηση? Θα έλεγε ότι ήταν παρελθόν, ότι ήταν ανασφαλής, ότι οι ορμόνες της εγκυμοσύνης την έκαναν παρανοϊκή. Πάντα είχε μια εξήγηση και εκείνη πάντα πίστευε. Ή τουλάχιστον προσποιούνταν ότι πίστευε. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Μαρίνα κοίταξε τον Ροδρίγο με διαφορετικά μάτια. Προσπάθησε να δει πέρα από την άψογη πρόσωψη. Ποιος ήταν πραγματικά αυτός ο άνδρας, τι ήθελε από αυτήν, αγάπη, συντροφιά, ή απλώς κάποιον που θα εκπλήρωνε έναν ρόλο που θα τέριαζε τέλεια στην εικόνα που είχε χτίσει για τον εαυτό του. Ο Ροδρίγο παρατήρησε το βλέμμα της. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Απλώς σκεφτόμουν. Σκεφτόσουν τι? Η Μαρίνα δίστασε. Πώς θα αλλάξει η ζωή μας όταν γεννηθεί το μωρό? Ο Ροδρίγο χαμογέλασε, αλλά ήταν ένα υπολογισμένο χαμόγελο. Θα αλλάξει, αλλά όχι τόσο πολύ. Θα έχουμε βοήθεια. Έχω ήδη προσλάβει μια αξιόπιστη νταντά. Δεν θα χρειαστεί να ανησυχείς για τίποτα. Η Μαρίνα ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος, αλλά θέλω να φροντίσω το παιδί μου. Και θα το φροντίσεις, αλλά με επαγγελματική βοήθεια. Δεν έχεις εμπειρία, Μαρίνα. Είναι καλύτερο να έχεις κάποιον που ξέρει τι κάνει. Κατάπιε τις λέξεις που ήθελε να πει. Ποια μητέρα έχει εμπειρία πριν από το πρώτο της παιδί? Ότι όλοι μαθαίνουν στην πράξη, ότι ήθελε να έχει την ευκαιρία να κάνει λάθη, να μάθει, να γίνει μητέρα με τον δικό της τρόπο. Αλλά δεν είπε τίποτα. Απλώς συμφώνησε σιωπηλά και συνέχισε να τρώει. Μετά το δείπνο, ο Ροδρίγο πήγε στο γραφείο όπως πάντα. Η Μαρίνα ανέβηκε στο δωμάτιο του μωρού, το οποίο διακοσμούνταν. Η τύχη ήταν σε ένα απαλό μπλε, σχεδόν γαλάζιο. Υπήρχε μια κούνια από ανοιχτόχρωμο ξύλο, μια πολυθρόνα θυλασμού, ράφια με παιδικά βιβλία, όλα επιλεγμένα από τον Ροδρίγο, ή μάλλον από τη διακοσμήτρια που είχε προσλάβει ο Ροδρίγο. Η Μαρίνα απλώς ενέκρινε. Έτσι ήταν πάντα. Ενέκρινε. Συμφωνούσε. Δεχόταν. Κάθισε στην πολυθρόνα και έκλεισε τα μάτια της. Φαντάστηκε τον εαυτό της εκεί, κρατώντας το μωρό, να τον ανουρίζει, να τραγουδάει σιγανά. Θα ήταν μια στιγμή μόνο δική της. Ή ο Ροδρίγο θα ήταν κι αυτός εκεί, διορθώνοντας τον τρόπο που το κρατούσε, το τραγούδι που επέλεγε, τον τόνο της φωνής της. Η κυρία Ρόζα εμφανίστηκε στην πόρτα, κρατώντας μια κούπα τσάι. «Έφερα ένα χαμομήλι για εσάς. Βοηθάει να χαλαρώσετε». Η Μαρίνα χαμογέλασε, ευγνώμων. «Ευχαριστώ, κυρία Ρόζα. Είστε πολύ ευγενικοί». Η οικονόμος μπήκε και έβαλε την κούπα στο τραπεζάκι δίπλα στην πολυθρόνα. Έμεινε εκεί, όρθια, σαν να ήθελε να πει κάτι, αλλά δεν ήξερε πώς. «Μπορείτε να μιλήσετε, κυρία Ρόζα». Η Μαρίνα την ενθάρρυνε. Η μεγαλύτερη γυναίκα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Δεν θα έπρεπε να ανακατεύομαι, κυρία Μαρίνα, αλλά τα βλέπω όλα και ανησυχώ». Η Μαρίνα ένιωσε τα δάκρυα να επιστρέφουν. «Όλα είναι καλά, κυρία Ρόζα. Πραγματικά». Η κυρία Ρόζα κούνησε αργά το κεφάλι. «Δεν είναι. Και το ξέρετε». Πλησίασε και κράτησε το χέρι της Μαρίνας. «Αν μια μέρα χρειαστείτε βοήθεια, είμαι εδώ. Δεν ξέρω πώς να βοηθήσω, αλλά είμαι εδώ». Η Μαρίνα έσφιξε το χέρι της οικονόμου. «Ευχαριστώ, από καρδιάς».
Η κυρία Ρόζα έφυγε, αφήνοντας τη Μαρίνα μόνη με τις σκέψεις της. Ήπιε το τσάι αργά, νιώθοντας το ζεστό υγρό να κατεβαίνει στον λαιμό της. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό δεν ένιωθε εντελώς αβοήθητη. Είχε μια σύμμαχο, μικρή, διακριτική αλλά παρούσα. Οι μέρες που ακολούθησαν χαρακτηρίστηκαν από αυξανόμενη ένταση. Ο Ροδρίγο ήταν πιο αγχωμένος με τη δουλειά. Μιλούσε στο τηλέφωνο με δυνατή φωνή, χτυπούσε πόρτες, έμενε κλειδωμένος στο γραφείο για ώρες. Η Μαρίνα προσπαθούσε να παραμείνει αόρατη, να μην προκαλεί, να μην ενοχλεί, αλλά ήταν σαν να περπατούσε σε λεπτό πάγο. Οποιοδήποτε λάθος βήμα θα μπορούσε να σπάσει την επιφάνεια. Ένα πρωί η Μαρίνα ξύπνησε με έναν πόνο στην πλάτη. Η εγκυμοσύνη βάραινε, κυριολεκτικά. Κατέβηκε στην κουζίνα και βρήκε τον Ροδρίγο ήδη ντυμένο, έτοιμο να φύγει. «Καλημέρα», είπε αναγκάζοντας ένα χαμόγελο, εκείνος μόλις που την κοίταξε. «Έχω συνάντηση νωρίς, δεν θα δειπνήσω σπίτι σήμερα. Έχω εκδήλωση με πελάτες». «Εντάξει». Ο Ροδρίγο στάθηκε στην πόρτα και γύρισε. «Και Μαρίνα, εκείνο το δείπνο που ανέφερα με τους επενδυτές, είναι αύριο. Θυμάσαι, έτσι δεν είναι?» «Θυμάμαι. Διάλεξα το φόρεμα για σένα. Είναι στην ντουλάπα. Φόρεσέ το. Και μην ξεχάσεις να φτιάξεις σωστά τα μαλλιά σου. Οι εντυπώσεις μετράνε». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά το κεφάλι, νιώθοντας το αίμα της να βράζει. Δεν ήταν κούκλα. Δεν ήταν αξεσουάρ. Αλλά δεν είπε τίποτα. Εκείνος έφυγε και το σπίτι σώπασε ξανά. Η κυρία Ρόζα εμφανίστηκε με το πρωινό. Ένιωθε την βαριά ατμόσφαιρα. «Κοιμηθήκατε καλά?» «Περίπου». Η Μαρίνα αναστέναξε. «Κυρία Ρόζα, μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση?» «Φυσικά. Ήσασταν παντρεμένοι?» Η κυρία Ρόζα κούνησε καταφατικά το κεφάλι. «Ήμουνα. Για 20 χρόνια». «Και πώς ήταν?» Η οικονόμος χαμογέλασε με θλίψη. «Δύσκολο. Ο σύζυγός μου ήταν επίσης ελεγκτικός. Νόμιζε ότι ήξερε τι ήταν καλύτερο για μένα. Στο τέλος έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα σε αυτόν και την ψυχική μου υγεία». «Και τι διάλεξες?» Η κυρία Ρόζα κοίταξε τη Μαρίνα στα μάτια. «Διάλεξα τον εαυτό μου και ποτέ δεν το μετάνιωσα». Οι λέξεις αντιχούσαν στο κεφάλι της Μαρίνας. Να επιλέξει τον εαυτό της φαινόταν απλό. Αλλά ήταν το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο όταν είσαι συνηθισμένος να ευχαριστείς, να υπακούς, να είσαι τέλειος. Την επόμενη μέρα η Μαρίνα φόρεσε το κοστούμι που είχε επιλέξει ο Ροδρίγο. Ήταν ένα μακρύ ναυτικό μπλε φόρεμα, κομψό αλλά συντηρητικό. Κοίταξε τον εαυτό της στον καθρέφτη και μόλις που αναγνώρισε τον εαυτό της. Έμοιαζε με μια επεξεργασμένη εκδοχή του εαυτού της, μια ευχάριστη εκδοχή, αποδεκτή. Το δείπνο ήταν σε ένα εκλεπτισμένο εστιατόριο στο Κολονάκι. Η Μαρίνα χαμογέλασε στους επενδυτές, έκανε τα κατάλληλα σχόλια, διατήρησε την άψογη στάση. Ο Ροδρίγο ακτινοβολούσε. Εκείνη εκπλήρωνε τον ρόλο της τέλεια. Στον δρόμο της επιστροφής στο σπίτι την επένεσε μάλιστα. «Τα πήγες καλά σήμερα, τους άρεσες». Η Μαρίνα θα έπρεπε να νιώθει περήφανη, αλλά ένιωθε μόνο κενό. Όταν έφτασαν στο σπίτι, ο Ροδρίγο πήγε κατευθείαν στο γραφείο. Η Μαρίνα ανέβηκε στο δωμάτιο και έβγαλε το φόρεμα, νιώθοντας επιτέλους ελεύθερη από αυτή την ενδυμασία. Φόρεσε ένα άνετο νυχτικό και ξάπλωσε στο κρεβάτι. Το μωρό κλώτσισε δυνατά και εκείνη γέλασε σιγανά. «Και εσύ κουράστηκες από όλα αυτά, έτσι δεν είναι, αγάπη μου?» Πήρε το κινητό της και είδε ένα μήνυμα από τον πατέρα της. «Κόρη μου, πρέπει να σου μιλήσω. Όταν μπορείς, κάλεσέ με, είναι σημαντικό». Η Μαρίνα συνοφριώθηκε. Ο πατέρας της ποτέ δεν τη ζητούσε να μιλήσουν για σημαντικά πράγματα μέσω μηνύματος. Πάντα τηλεφωνούσε απευθείας. Κάτι ήταν διαφορετικό. Αποφάσισε να τηλεφωνήσει την επόμενη μέρα, όταν ο Ροδρίγο θα ήταν στη δουλειά. Αλλά αυτό που δεν ήξερε ήταν ότι ο πατέρας της είχε ήδη παρατηρήσει σημάδια. Ο Ερίκος Αλμπουκέρκης ήταν ένας προσεκτικός άνθρωπος, εκπαιδευμένος να αντιλαμβάνεται τι προσπαθούσαν να κρύψουν οι άνθρωποι. Και η Μαρίνα, η αγαπημένη του κόρη, έκρυβε κάτι. Το ένιωθε. Το επόμενο πρωί η Μαρίνα ξύπνησε με τον ήχο βροντών από μακριά. Ο ουρανός της Αθήνας ήταν φορτωμένος, γκρίζος, προμηνύοντας καταιγίδα. Ο Ροδρίγο είχε ήδη φύγει για τη δουλειά, αφήνοντας μόνο ένα σημείωμα στο κομοδίνο με οδηγίες για την ημέρα. Έτσι ήταν πάντα. Σημειώματα, υπενθυμίσεις,
μικρές εντολές μεταμφιεσμένες σε φροντίδα. Η Μαρίνα κατέβηκε στην κουζίνα, όπου η κυρία Ρόζα ετοίμαζε ήδη τον καφέ. Η οικονόμος κοίταξε από το παράθυρο και σχολίασε: «Θα βρέξει δυνατά σήμερα. Θα βγείτε?» «Όχι, θα μείνω σπίτι». Η Μαρίνα έβαλε χυμό πορτοκαλιού και κάθισε στο τραπέζι. «Κυρία Ρόζα, θυμάστε που χθες ο πατέρας μου έστειλε μήνυμα. Πρέπει να του τηλεφωνήσω». Η μεγαλύτερη γυναίκα κούνησε καταφατικά το κεφάλι. «Ο πατέρας σας είναι καλός άνθρωπος. Κάθε φορά που έρχεται εδώ αντιλαμβάνομαι πόσο ανησυχεί για εσάς». Η Μαρίνα χαμογέλασε θλιμμένα. Ήταν πάντα πολύ παρόν. «Μερικές φορές νομίζω ότι τον ανησυχώ υπερβολικά. Μητέρα και πατέρας ποτέ δεν σταματούν να ανησυχούν, ανεξάρτητα από την ηλικία των παιδιών τους. Είναι στη φύση τους». Μετά τον καφέ, η Μαρίνα ανέβηκε στο δωμάτιο και πήρε το κινητό της. Πήρε μια βαθιά ανάσα πριν καλέσει τον αριθμό του πατέρα της. Εκείνος απάντησε στο δεύτερο κουδούνισμα. «Μαρίνα, τι καλά που τηλεφώνησες». Η φωνή του Ερίκου Αλμπουκέρκη ήταν σταθερή, αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό εκεί, μια κακώς κρυμμένη ανησυχία. «Γεια, μπαμπά. Όλα καλά. Είπες ότι έπρεπε να μου μιλήσεις». «Ναι, κόρη μου». Υπήρξε μια σιωπή από την άλλη πλευρά. «Μαρίνα, θέλω να είμαι ευθύς μαζί σου. Ανησυχώ». «Ανησυχείς γιατί?» «Για σένα, για την κατάστασή σου, για αυτόν τον γάμο». Η Μαρίνα ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει γρήγορα. «Μπαμπά, γιατί μιλάς?» «Μαρίνα, είμαι δικαστής για περισσότερα από 20 χρόνια. Γνωρίζω ανθρώπους. Ξέρω να διαβάζω σημάδια και βλέπω σε σένα σημάδια που με ανησυχούν πολύ. Έχεις αλλάξει. Δεν είσαι πια το ζωηρό κορίτσι που μεγάλωσα. Είσαι σβησμένη, απόμακρη. Είμαι έγκυος, μπαμπά. Είναι φυσιολογικό να είμαι πιο κουρασμένη, πιο συναισθηματική. Δεν είναι μόνο αυτό και το ξέρεις». Η φωνή του έγινε πιο απαλή, πατρική. «Κόρη μου, μπορείς να με εμπιστευτείς. Αν κάτι δεν πάει. Καλά, αν χρειάζεσαι βοήθεια είμαι εδώ. Ήμουν πάντα». Η Μαρίνα ένιωσε τα δάκρυα να αναβλύζουν, αλλά τα συγκράτησε. Δεν μπορούσε να κλάψει. Αν έκλαιγε, θα κατέρεε. Και αν κατέρεε, δεν ήξερε αν θα μπορούσε να σταθεί ξανά στα πόδια της. «Όλα είναι καλά, μπαμπά, ορκίζομαι. Είναι απλώς κούραση, η εγκυμοσύνη, το νέο σπίτι, πολλά πράγματα συμβαίνουν ταυτόχρονα». «Μαρίνα, μπαμπά, σε παρακαλώ, μην ανησυχείς. Είμαι καλά. Υπόσχομαι ότι αν σε χρειαστώ, θα σου τηλεφωνήσω». Ο Ερίκος αναστέναξε από την άλλη γραμμή. «Εντάξει, αλλά να ξέρεις ότι παρακολουθώ. Και αν με χρειαστείς, ανεξάρτητα από την ώρα, ανεξάρτητα από τον λόγο, με καλείς. Κατάλαβες?» «Κατάλαβα. Ευχαριστώ, μπαμπά. Σ' αγαπώ». «Κι εγώ σ' αγαπώ, κόρη μου». Η Μαρίνα έκλεισε το τηλέφωνο και έμεινε καθισμένη στο κρεβάτι, κρατώντας το κινητό. Ο πατέρας της ήξερε. Φυσικά και ήξερε. Ήταν πάντα πολύ παρατηρητικός. Αλλά πώς θα μπορούσε να του πει την αλήθεια? Πώς να εξηγήσει ότι ήταν παγιδευμένη σε μια σχέση που φαινόταν τέλεια από έξω, αλλά την έπνιγε από μέσα? Η βροχή άρχισε να πέφτει δυνατά, χτυπώντας στα παράθυρα. Η Μαρίνα παρατηρούσε τις σταγόνες να γλιστρούν στο τζάμι, σχηματίζοντας τυχαία σχέδια. Κάθε σταγόνα ήταν μια απόφαση που δεν είχε ληφθεί. Κάθε ίχνος στο τζάμι, ένας δρόμος που δεν είχε διαβεί. Το κινητό δονήθηκε, ήταν πάλι η Καμίλα. «Μαρίνα, σε παρακαλώ, πρέπει οπωσδήποτε να σου μιλήσω. Είναι επίγον». Η Μαρίνα δίστασε. Η φίλη της ποτέ δεν χρησιμοποιούσε τη λέξη επίγον. Κάτι πραγματικά σοβαρό πρέπει να συνέβαινε. Πληκτρολόγησε μια απάντηση. «Τι συμβαίνει, Κάμη?» Η απάντηση ήρθε γρήγορα. «Δεν μπορώ να μιλήσω με μήνυμα. Μπορούμε να συναντηθούμε. Μόνο μισή ώρα. Σε παρακαλώ». Η Μαρίνα κοίταξε γύρω της, σαν να μπορούσαν οι τοίχοι να την ακούσουν. Ο Ροδρίγο δεν της άρεσε να βγαίνει. Αλλά ήταν στη δουλειά. Δεν θα το ήξερε. Ή θα το ήξερε. Οι κάμερες. Μπορούσε να ελέγξει τις κάμερες. Αλλά μπορούσε να πει ότι πήγε στον γιατρό. Ή να ψωνίσει για το μωρό. Μπορούσε να εφεύρει μια δικαιολογία. «Εντάξει, απογευματινός καφές. Στις 3, σε εκείνο το μέρος που πηγαίναμε πάντα». «Ευχαριστώ, Μαρίνα. Σε περιμένω εκεί». Η Μαρίνα έβαλε το κινητό της στην τσάντα και πήρε μια βαθιά ανάσα. Έκανε κάτι λάθος. Το να συναντήσει μια φίλη ήταν λάθος. Φυσικά και όχι. Αλλά ο Ροδρίγο θα το έκανε να φανεί λάθος.
Πάντα έκανε οτιδήποτε ξέφευγε από τον έλεγχό του, να φαίνεται λάθος, απερίσκεπτο, άπιστο. Κατέβηκε τις σκάλες και βρήκε την κυρία Ρόζα στο σαλόνι να καθαρίζει τα έπιπλα. «Κυρία Ρόζα, θα βγω το απόγευμα να συναντήσω μια φίλη». Η οικονόμος σταμάτησε αυτό που έκανε και κοίταξε τη Μαρίνα με μια έκφραση δύσκολη να αποκρυπτογραφηθεί. «Ο κύριος Ροδρίγο το ξέρει?» «Όχι. Και δεν χρειάζεται να το ξέρει. Απλώς συναντώ μια φίλη. Δεν κάνω τίποτα λάθος». Η κυρία Ρόζα κούνησε αργά το κεφάλι. «Φυσικά και όχι, κυρία Μαρίνα. Έχετε κάθε δικαίωμα». Αλλά δίστασε. «Απλώς προσέξτε». Η Μαρίνα κατάλαβε την υπονοούμενη προειδοποίηση. Προσοχή σε ό,τι έλεγε. Προσοχή σε όποιον έβλεπε. Προσοχή στις κάμερες. Προσοχή στο Ροδρίγο. Πάντα προσοχή. Στις 3 το απόγευμα η Μαρίνα οδήγησε μέχρι το καφέ που αυτή και η Καμίλα συνήθιζαν να συχνάζουν την εποχή του πανεπιστημίου. Ήταν ένα ζεστό μέρος στην περιοχή του Παγκρατίου, με τοίχους από εμφανή τούβλα, μυρωδιά φρέσκου καφέ και μια playlist με indie μουσική να παίζει σιγανά. Η Καμίλα ήταν ήδη εκεί, καθισμένη σε ένα τραπέζι στη γωνία, και σηκώθηκε μόλις είδε τη Μαρίνα να μπαίνει. «Μαρίνα!» αγκάλιασε τη φίλη της σφιχτά. «Πόπο, πόσο μου έλειψες!» Η Μαρίνα ανταπέδωσε την αγκαλιά, νιώθοντας ένα κύμα συγκίνησης. «Και μένα μου έλειψες, Κάμη». Οι δύο κάθισαν και η Καμίλα παρήγγειλε 2 καφέδες και ένα κομμάτι κέικ καρότο για να μοιραστούν. Παρατηρούσε τη Μαρίνα για μια στιγμή σαν να μελετούσε κάθε λεπτομέρεια του προσώπου της. «Είσαι διαφορετική». «Διαφορετική πώς?» «Δεν ξέρω να εξηγήσω. Πιο αδύνατη στο πρόσωπο, παρόλο που έχει κοιλιά. Πιο κουρασμένη. Πιο σβησμένη». Η Μαρίνα ανάγκασε ένα χαμόγελο. «Είναι η εγκυμοσύνη. Κουράζει πολύ». Η Καμίλα κούνησε το κεφάλι. «Δεν είναι μόνο αυτό, Μαρίνα. Είσαι δυστυχισμένη. Το βλέπω». Η Μαρίνα ένιωσε την άμυνα να ανεβαίνει αυτόματα. «Δεν είμαι δυστυχισμένη. Απλώς προσαρμόζομαι. Γάμος, εγκυμοσύνη, αλλαγές. Είναι πολλά. Δεν βγαίνεις πια. Δεν απαντάς στις κλήσεις μου. Δεν εμφανίζεσαι πουθενά. Οι γονείς σου με έψαξαν, Μαρίνα. Ανησυχούν. Ο πατέρας μου σε έψαξε. Ναι, με κάλεσε την περασμένη εβδομάδα. Με ρώτησε αν ήξερα πως ήσουν. Αν είχα παρατηρήσει κάτι διαφορετικό. Ανησυχεί πολύ». Η Μαρίνα ένιωσε τον θυμό να μεγαλώνει. «Γιατί όλοι νομίζουν ότι έχουν το δικαίωμα να ανακατεύονται στη ζωή μου. Είμαι καλά. Γιατί κανείς δεν με πιστεύει». Η Καμίλα άπλωσε το χέρι της και κράτησε αυτό της Μαρίνας. «Γιατί σε ξέρουμε. Γιατί σε αγαπάμε. Και γιατί ξέρουμε πότε κάτι δεν πάει καλά». Η Μαρίνα τράβηξε πίσω το χέρι της. «Δεν πάει κάτι λάθος, Καμίλα. Είναι διαφορετικό. Αλλά δεν πάει κάτι λάθος». Η Καμίλα αναστέναξε και άλλαξε θέμα. «Εντάξει, δεν θα επιμείνω. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι είμαι εδώ. Ήμουν πάντα. Αν με χρειαστείς για οτιδήποτε, μπορείς να βασιστείς σε μένα. Το ξέρω. Ευχαριστώ». Οι δύο συζήτησαν για άλλα θέματα. Η Καμίλα της μίλησε για τη νέα της δουλειά, για έναν άντρα που έβγαινε, για σχέδια να ταξιδέψει. Η Μαρίνα άκουγε, αλλά το μυαλό της ήταν μακριά. Σκεφτόταν πόσο καλό θα ήταν να έχει αυτή την ελευθερία, να μπορεί να βγαίνει με φίλους, να μπορεί να κάνει σχέδια, να μπορεί να ζει. Όταν τελείωσε η συνάντηση, η Μαρίνα επέστρεψε στο σπίτι με ένα μείγμα ανακούφισης και ενοχής. Ανακούφιση που είχε βγει, που είχε μιλήσει με κάποιον έξω από αυτόν τον ελεγχόμενο κόσμο. Ενοχή που είχε αψηφίσει τον Ροδρίγο, ακόμα κι αν εκείνος δεν το ήξερε. Ή μήπως το ήξερε. Έφτασε στο σπίτι και βρήκε την κυρία Ρόζα να συγυρίζει το σαλόνι. Η οικονόμος δεν ρώτησε τίποτα, αλλά τα μάτια της έλεγαν τα πάντα. Η Μαρίνα ανέβηκε στο δωμάτιο και άλλαξε ρούχα, φορώντας κάτι πιο άνετο. Ξάπλωσε στο κρεβάτι και έκλεισε τα μάτια της, προσπαθώντας να ηρεμήσει την καρδιά της, που χτυπούσε ακανόνιστα. Ο Ροδρίγο έφτασε αργότερα από το συνηθισμένο, σχεδόν 10 το βράδυ. Μπήκε στο σπίτι σαν καταιγίδα, πετώντας την τσάντα του στον καναπέ, χαλαρώνοντας τη γραβάτα του με απότομες κινήσεις. Η Μαρίνα ήταν στο σαλόνι, διαβάζοντας ένα βιβλίο και σήκωσε τα μάτια της όταν τον άκουσε να έρχεται. «Γεια, αγάπη μου, δύσκολη μέρα». Την αγνόησε για μια στιγμή, πήγε στην κουζίνα, πήρε ένα μπουκάλι ουίσκι και έβαλε μια γενναιόδορη δόση. Το ήπιε μονορούφι και ξαναέβαλε.
Η Μαρίνα παρακολουθούσε τεταμένη. Ήξερε αυτή τη συμπεριφορά. Κάτι είχε πάει στραβά. Ο Ροδρίγο επέστρεψε στο σαλόνι και έπεσε στον καναπέ, κοιτάζοντας την οροφή. Η συμφωνία δεν έκλεισε. Η Μαρίνα δεν ήξερε γιατί μιλούσε, αλλά προσπάθησε να είναι κατανοητική. «Λυπάμαι. Αλλά μπορείς να προσπαθήσεις ξανά, έτσι δεν είναι?» Γέλασε. Αλλά ήταν ένα γέλιο χωρίς χιούμορ. «Να προσπαθήσω ξανά, φυσικά, σαν να ήταν απλό. Σαν μήνες δουλειάς, σχεδιασμού, επένδυσης να μπορούσαν απλώς να προσπαθηθούν ξανά». «Συγγνώμη, δεν το ήξερα». Ο Ροδρίγο γύρισε το κεφάλι προς το μέρος της και η Μαρίνα είδε κάτι επικίνδυνο στα μάτια του. «Ποτέ δεν ξέρεις τίποτα, έτσι δεν είναι, Μαρίνα? Ζεις σε αυτόν τον κόσμο της φαντασίας, όπου όλα είναι εύκολα, όπου δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τίποτα, ενώ εγώ είμαι έξω, τα σπάω, εσύ μένεις εδώ, στην τέλεια σου φούσκα». Η Μαρίνα ένιωσε την αδικία των λέξεων σαν ένα χαστούκι. «Δεν ζω σε μια φούσκα. Εγώ...» «Εσύ τι?» Σηκώθηκε και η Μαρίνα υποχώρησε ενστικτωδώς. «Εσύ τι κάνεις ακριβώς, Μαρίνα? Μένεις στο σπίτι, ξεκουράζεσαι, ξοδεύεις τα χρήματά μου και ακόμα διαμαρτύρεσαι, ακόμα νομίζεις ότι έχεις προβλήματα». «Δεν διαμαρτύρομαι». «Όχι». «Τότε γιατί αυτό το ύφος, γιατί αυτή η βαριά ατμόσφαιρα κάθε φορά που έρχομαι σπίτι?» Η Μαρίνα ένιωσε τα δάκρυα να έρχονται, αλλά πάλεψε εναντίον τους. «Δεν ξέρω γιατί μιλάς». Ο Ροδρίγο έκανε ένα βήμα προς το μέρος της και η Μαρίνα συρρικνώθηκε. Σταμάτησε παρατηρώντας την αντίδρασή της. Ένα δευτερόλεπτο αργότερα η έκφρασή του άλλαξε. Πέρασε το χέρι του στα μαλλιά του και αναστέναξε. «Συγγνώμη, είμαι αγχωμένος. Δεν έπρεπε να ξεσπάσω σε σένα». Η Μαρίνα δεν ήξερε τι να πει. Ένα μέρος της ήθελε να φωνάξει, να πει ότι δεν είχε δικαίωμα να της μιλάει έτσι. Αλλά ένα άλλο μέρος, το προγραμματισμένο μέρος, το μέρος που είχε μάθει να κατευνάζει, απλώς κούνησε καταφατικά το κεφάλι. «Εντάξει, καταλαβαίνω». Ο Ροδρίγο πλησίασε και άγγιξε το πρόσωπό της. «Είσαι τόσο κατανοητική, τόσο καλή για μένα». Την φίλησε στο μέτωπο. «Θα κάνω ένα μπάνιο και θα κοιμηθώ. Αύριο θα είναι καλύτερα». Ανέβηκε, αφήνοντας τη Μαρίνα μόνη στο σαλόνι. Έμεινε εκεί, όρθια, τρέμοντας. Όχι από κρύο, από φόβο, από θυμό, από αδυναμία. Η κυρία Ρόζα εμφανίστηκε στην πόρτα της κουζίνας, έχοντας ακούσει τα πάντα. Αυτή και η Μαρίνα αντάλλαξαν ένα μακρύ σιωπηλό βλέμμα. Δεν χρειάζονταν λόγια. Και οι δύο ήξεραν ότι κάτι έσπαζε. Και ότι όταν επιτέλους έσπαγε εντελώς, δεν θα υπήρχε τρόπος να το διορθώσουν. Εκείνο το βράδυ η Μαρίνα δεν μπόρεσε να κοιμηθεί. Έμεινε ξαπλωμένη δίπλα στον Ροδρίγο, ακούγοντας τη βαριά αναπνοή του, νιώθοντας το μωρό να κινείται μέσα της. Σκέφτηκε τον πατέρα της, τα λόγια της Καμίλα, τις σιωπηλές προειδοποιήσεις της κυρίας Ρόζας. Όλοι έβλεπαν, όλοι ήξεραν. Εκτός από αυτήν, ή μάλλον ήξερε. Απλώς δεν ήθελε να το παραδεχτεί. Γιατί το να παραδεχτεί σήμαινε να πάρει μια απόφαση. Και οι αποφάσεις οδηγούσαν σε αλλαγές. Και οι αλλαγές ήταν τρομακτικές. Ειδικά όταν είχες ένα μωρό καθοδόν, όταν ολόκληρη η ζωή σου ήταν αλληλένδετη με αυτή ενός άλλου ατόμου, όταν το να φύγεις σήμαινε να αντιμετωπίσεις το άγνωστο. Αλλά το γνωστό γινόταν αφόρητο. Και η Μαρίνα άρχιζε να συνειδητοποιεί ότι ίσως το άγνωστο ήταν λιγότερο τρομακτικό από το να συνεχίσει εκεί, σε αυτή τη χρυσή φυλακή, σε αυτή τη ζωή που δεν ήταν δική της. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν τεταμένες. Ο Ροδρίγο ήταν πιο απόν, πιο εκνευρισμένος, πιο απρόβλεπτος. Η Μαρίνα περπατούσε στις μύτες των ποδιών της, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Κάθε λέξη ζυγιζόταν πριν υποθεί. Κάθε χειρονομία μετριόταν. Είχε γίνει μια σκιά στο ίδιο της το σπίτι. Ένα απόγευμα, ενώ οργάνωνε χαρτιά στο γραφείο του Ροδρίγο, κατόπιν αιτήματός του, η Μαρίνα βρήκε ένα έγγραφο. Ήταν ένα συμβόλαιο. Ένα συμβόλαιο με το όνομά της. Άρχισε να διαβάζει και ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Ήταν ένα προγαμιαίο συμβόλαιο, αλλά όχι ένα συνηθισμένο συμβόλαιο. Ήταν ένα έγγραφο που ουσιαστικά την άφηνε χωρίς τίποτα σε περίπτωση χωρισμού. Το σπίτι ήταν στο όνομα του Ροδρίγο. Οι λογαριασμοί στο όνομα του Ροδρίγο. Ακόμα και το αυτοκίνητο που χρησιμοποιούσε ήταν καταχωρημένο στο όνομά του. Δεν είχε τίποτα.
Ήταν εντελώς εξαρτημένη. Η Μαρίνα κάθισε στην καρέκλα του γραφείου, τρέμοντας. Πώς ήταν τόσο αφελής? Πώς είχε υπογράψει αυτό χωρίς να διαβάσει σωστά? Ο Ροδρίγο είχε πει ότι ήταν απλώς τυπικότητα, ότι ήταν προστασία και για τους δύο. Και εκείνη, ερωτευμένη και με εμπιστοσύνη, είχε υπογράψει. Είχε παραδώσει τα πάντα. Έβαλε το έγγραφο πίσω στη θέση του και βγήκε από το γραφείο. Κατέβηκε τις σκάλες προσεκτικά, κρατώντας την κοιλιά της. Η κυρία Ρόζα ήταν στην κουζίνα και η Μαρίνα την πλησίασε. «Κυρία Ρόζα, μπορώ να σας κάνω μία προσωπική ερώτηση?» «Φυσικά, κυρία Μαρίνα. Όταν φύγατε από τον γάμο σας, πώς ήταν? Εννοώ, οικονομικά. Είχατε πού να πάτε?» Η κυρία Ρόζα σκούπισε τα χέρια της στην ποδιά και κοίταξε τη Μαρίνα με κατανόηση. «Δεν είχα τίποτα, κυρία μου. Έφυγα μόνο με τα ρούχα που φορούσα και τις οικονομίες μου. Ήταν δύσκολα χρόνια, αλλά άξιζε τον κόπο, γιατί ανέκτησα την αξιοπρέπειά μου. Και αυτό είναι ανεκτήμητο». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά το κεφάλι, νιώθοντας τα δάκρυα να κυλούν. Η κυρία Ρόζα πλησίασε και αγκάλιασε τη Μαρίνα, κάτι που σπάνια έκανε. Οι δύο έμειναν έτσι για πολλή ώρα και η Μαρίνα ένιωσε για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ότι δεν ήταν μόνη. Εκείνο το βράδυ η Μαρίνα αποφάσισε να κάνει κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και μήνες. Τηλεφώνησε ξανά στον πατέρα της. Αυτή τη φορά όχι για να τον καθησυχάσει, αλλά για να αρχίσει να αποδέχεται ότι ίσως χρειαζόταν πραγματικά βοήθεια. «Μπαμπά, μπορώ να σε επισκεφτώ αύριο?» Ο Ερίκος ξαφνιάστηκε από το αίτημα. «Φυσικά, κόρη μου, μπορείς να έρθεις όποτε θέλεις. Όλα καλά». «Είναι. Απλώς θέλω να σε δω. Μου έλειψες». «Και μένα μου έλειψες, Μαρίνα. Σε περιμένω για μεσημεριανό». Η Μαρίνα έκλεισε το τηλέφωνο και ένιωσε ένα βάρος να φεύγει από τους ώμους της. Ήταν απλώς ένα πρώτο βήμα, αλλά ήταν ένα βήμα, και μετά από τόσο καιρό ακίνητη, οποιαδήποτε κίνηση φαινόταν επαναστατική. Ο Ροδρίγο έφτασε αργά ξανά, μυρίζοντας αλκοόλ. Μόλις που κοίταξε τη Μαρίνα, πήγε κατευθείαν στο δωμάτιο και έπεσε στο κρεβάτι. Η Μαρίνα έμεινε στο σαλόνι, ακούγοντας τη σιωπή του σπιτιού. Σκέφτηκε να τον ξυπνήσει, να τον αντιμετωπίσει για το έγγραφο που είχε βρει. Αλλά όχι. Όχι ακόμα. Πρώτα έπρεπε να έχει ένα σχέδιο. Πρώτα έπρεπε να μιλήσει με τον πατέρα της. Το επόμενο πρωί η Μαρίνα ετοιμάστηκε προσεκτικά. Διάλεξε ένα απλό, αλλά όμορφο ρούχο, ένα φλωράλ φόρεμα που είχε αγοράσει πριν γνωρίσει τον Ροδρίγο. Ένιωθε περισσότερο ο εαυτός της με αυτό το φόρεμα παρά με οποιοδήποτε από τα ακριβά ρούχα που της αγόραζε εκείνος. Η κυρία Ρόζα ετοίμασε τον καφέ και παρατήρησε τη Μαρίνα με ένα διακριτικό χαμόγελο. «Είστε υπέροχοι σήμερα». «Ευχαριστώ, κυρία Ρόζα. Θα γευματίσω με τον πατέρα μου». «Τι καλά. Θα χαρούν πολύ να σας δουν». Όταν ο Ροδρίγο κατέβηκε, ήδη ντυμένος για τη δουλειά, σταμάτησε όταν είδε τη Μαρίνα. «Πού πας?» «Θα γευματίσω με τον πατέρα μου». «Δεν το ήξερα». Η Μαρίνα πήρε μια βαθιά ανάσα συγκεντρώνοντας θάρρος. «Δεν χρειάζεται να ζητήσω άδεια για να δω τον πατέρα μου, Ροδρίγο». Την κοίταξε επίμονα για πολλή ώρα. Τα μάτια του έγιναν σκούρα, επικίνδυνα. «Φυσικά και δεν χρειάζεται, αλλά θα ήταν ευγενικό να με ενημερώσεις. Έχω συναντήσεις σήμερα, Μαρίνα. Αν σου συμβεί κάτι, πρέπει να ξέρω πού είσαι». «Θα είμαι με τον πατέρα μου. Αν συμβεί κάτι, εκείνος θα με φροντίσει». Ο Ροδρίγο έσφιξε το σαγόνι του. «Εντάξει, αλλά μην αργήσεις. Έχω ένα σημαντικό δείπνο απόψε και θέλω να είσαι στο σπίτι». Η Μαρίνα δεν απάντησε. Απλώς πήρε την τσάντα της και έφυγε. Ένιωσε τα πόδια της να τρέμουν καθώς περπατούσε μέχρι το αυτοκίνητο. Τον αψηφούσε. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό έθετε όρια. Και αυτό ήταν ταυτόχρονα απελευθερωτικό και τρομακτικό. Οδήγησε μέχρι το σπίτι του πατέρα της, ένα κομψό διόροφο στη Φιλοθέη. Ο Ερίκος την περίμενε στη βεράντα και το πρόσωπό του φωτίστηκε όταν την είδε. Η Μαρίνα κατέβηκε από το αυτοκίνητο και πήγε κοντά του, ο οποίος την αγκάλιασε σφιχτά. «Κόρη μου, πόσο μου έλειψες». «Και μένα μου έλειψες, μπαμπά». Μπήκαν στο σπίτι και η Μαρίνα ένιωσε ένα κύμα νοσταλγίας. Αυτό ήταν το μέρος όπου είχε μεγαλώσει, όπου είχε νιώσει ασφαλής, αγαπημένη, ελεύθερη. Κάθε γωνιά έκρυβε μια ευτυχισμένη ανάμνηση. Ο Ερίκος ετοίμασε ένα απλό αλλά νόστιμο μεσημεριανό. Μακαρόνια με σάλτσα φρέσκιας ντομάτας,
πράσινη σαλάτα και για επιδόρπιο κρέμα καραμελέ, το αγαπημένο της Μαρίνας. Έφαγαν συζητώντας για ανέμελα θέματα, αλλά η Μαρίνα ήξερε ότι ο πατέρας της περίμενε. Περίμενε να ανοιχτεί, να του πει τι την είχε φέρει πραγματικά εκεί. Μετά το μεσημεριανό κάθισαν στο σαλόνι και ο Ερίκος σέρβιρε καφέ. Η Μαρίνα κρατούσε την κούπα με τα δύο της χέρια, νιώθοντας τη ζεστασιά. Πήρε μια βαθιά ανάσα και άρχισε να μιλάει. «Μπαμπά, πρέπει να σου πω κάποια πράγματα. Και πρέπει να με ακούσεις χωρίς να με κρίνεις, χωρίς να με διακόπτεις. Μπορείς να το κάνεις αυτό». Ο Ερίκος κούνησε καταφατικά το κεφάλι, σοβαρός. «Φυσικά, κόρη μου, μπορείς να μιλήσεις». Και η Μαρίνα αφηγήθηκε. Του μίλησε για τον έλεγχο του Ροδρίγο, για τις κάμερες, για το πώς αποφάσιζε τι φορούσε, με ποιον μιλούσε, πού πήγαινε. Του μίλησε για την απομόνωση, για το πώς είχε χάσει την επαφή με φίλους, με τη δική της ζωή. Του μίλησε για τις συνεχείς απαιτήσεις, για το ότι ποτέ δεν ήταν αρκετά καλή. Του μίλησε για τον φόβο που ένιωθε, παρόλο που δεν καταλάβαινε ακριβώς τι φοβόταν. Ενώ μιλούσε, τα δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό της. Και ο Ερίκος άκουγε με βαριά καρδιά, με θυμό να μεγαλώνει μέσα του, αλλά κρατώντας την υπόσχεση να μην τη διακόψει. Όταν η Μαρίνα τελείωσε, έμεινε σιωπηλή, περιμένοντας την αντίδραση του πατέρα της. Ο Ερίκος σηκώθηκε και περπάτησε μέχρι το παράθυρο, κοιτάζοντας τον κήπο. Έμεινε έτσι για πολλή ώρα και όταν γύρισε, η Μαρίνα είδε δάκρυα στα μάτια του. «Μαρίνα, γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα? Γιατί δεν ήξερα πώς? Γιατί νόμιζα ότι υπερέβαλα? Γιατί ντρεπόμουν?» «Ντροπή». Ο Ερίκος κάθισε δίπλα της και της κράτησε τα χέρια. «Κόρη μου, δεν έχεις τίποτα να ντρέπεσαι. Αυτό δεν είναι δικό σου λάθος. Αλλά εγώ διάλεξα να τον παντρευτώ. Εγώ διάλεξα αυτή τη ζωή. Διάλεξες βασιζόμενη σε ψέματα. Αυτός ο άντρας σε εξαπάτησε, σε χειραγώγησε. Και τώρα είσαι παγιδευμένη». Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι. «Δεν ξέρω τι να κάνω, μπαμπά. Είμαι έγκυος. Δεν έχω δικά μου χρήματα. Δεν έχω πού να πάω. Υπέγραψα μια συμφωνία που με αφήνει χωρίς τίποτα». Ο Ερίκος έμεινε σιωπηλός, επεξεργαζόμενος τα πάντα. Μετά κοίταξε την κόρη του στα μάτια με αποφασιστικότητα. «Έχεις πού να πας, έχεις αυτό το σπίτι και έχεις εμένα. Όσο για τα χρήματα, όσο για τη συμφωνία, θα το λύσουμε. Γνωρίζω τους καλύτερους δικηγόρους της χώρας. Θα βρούμε μια νομική λύση. Αλλά το μωρό, τι κι αν προσπαθήσει να μου πάρει το παιδί μου, δεν θα τα καταφέρει, όχι αν μπορώ να το αποτρέψω». Η φωνή του Ερίκου ήταν σταθερή. «Μαρίνα, είσαι η κόρη μου και δεν θα αφήσω κανέναν να σε πληγώσει, ούτε αυτός ούτε κανείς άλλος». Η Μαρίνα κατέρευσε στην αγκαλιά του πατέρα της, κλαίγοντας όπως δεν είχε κλάψει εδώ και χρόνια. Ήταν δάκρυα πόνου, αλλά και ανακούφισης. Για πρώτη φορά δεν ήταν μόνη. Είχε κάποιον στο πλευρό της. Κάποιον που την πίστευε. Έμειναν να συζητούν για ώρες. Ο Ερίκος της εξήγησε τα νομικά βήματα που έπρεπε να ακολουθήσουν. Της μίλησε για προστατευτικά μέτρα, για διαζύγιο, για κοινή επιμέλεια. Είπε ότι θα έθετε τη νομική του ομάδα στη διάθεσή της, ότι θα έκανε ό,τι χρειαζόταν για να την προστατεύσει. Όταν η Μαρίνα επέστρεψε στο σπίτι, ήταν σχεδόν νύχτα. Ο Ροδρίγο δεν είχε ακόμα φτάσει. Ανέβηκε στο δωμάτιο και κάθισε στο κρεβάτι νιώθοντας διαφορετικά. Πιο δυνατή, πιο καθαρή. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό είχε ελπίδα. Ο Ροδρίγο έφτασε λίγο αργότερα, εκνευρισμένος, επειδή είχε καθυστερήσει τόσο πολύ στο σπίτι του πατέρα της. Αλλά η Μαρίνα δεν συρρικνώθηκε. Δεν ζήτησε συγγνώμη. Απλώς είπε ότι είχε περάσει καλά με τον πατέρα της και ότι το χρειαζόταν. Ο Ροδρίγο την κοίταξε με δυσπιστία. «Είσαι διαφορετική. Είμαι κουρασμένη, μόνο αυτό». «Δεν είναι αυτό. Είσαι προκλητική». Η Μαρίνα τον κοίταξε στα μάτια. «Δεν προκαλώ κανέναν, Ροδρίγο. Απλώς ζω». Δεν απάντησε, αλλά η Μαρίνα είδε κάτι να αλλάζει στην έκφρασή του. Μια αντίληψη ότι έχανε τον έλεγχο. Και αυτό τον τρόμαζε. Γιατί άνδρες σαν τον Ροδρίγο δεν ήξεραν να αντιμετωπίζουν την απώλεια ελέγχου. Και όταν τον έχαναν μπορούσαν να γίνουν απρόβλεπτοι. Η Μαρίνα ξάπλωσε εκείνο το βράδυ, γνωρίζοντας ότι είχε ξεπεράσει ένα όριο. Ότι δεν υπήρχε πια επιστροφή. Από εδώ και πέρα
Είτε θα έβρισκε μια διέξοδο, είτε θα βυθιζόταν εντελώς. Και για πρώτη φορά ήτανε πρόθυμη να παλέψει για τη διέξοδο. Όχι μόνο για τον εαυτό της, αλλά για το μωρό που κουβαλούσε. Γιατί αυτό το παιδί άξιζε να μεγαλώσει σε ένα σπίτι όπου υπήρχε αγάπη, σεβασμός, ελευθερία. Και αν δεν μπορούσε να το έχει με τον Ροδρίγο, θα το είχε μακριά του. Το μωρό κλώτσισε δυνατά, σαν να συμφωνούσε, και η Μαρίνα χαμογέλασε στο σκοτάδι, αγγίζοντας την κοιλιά της. «Θα είμαστε καλά, αγάπη μου, υπόσχομαι. Με κάποιο τρόπο θα βρούμε έναν τρόπο». Οι επόμενες μέρες χαρακτηρίστηκαν από έναν λεπτό χορό ανάμεσα στη Μαρίνα και τον Ροδρίγο. Εκείνη προσπαθούσε να κρατήσει τα προσχήματα, εκείνος προσπαθούσε να επαναβεβαιώσει τον έλεγχό του. Αλλά κάτι είχε αλλάξει ανεπανόρθωτα. Η Μαρίνα δεν ήταν πια η ίδια γυναίκα που δεχόταν τα πάντα σιωπηλά. Υπήρχε μια σπίθα αναμένη μέσα της, μικρή ακόμα, αλλά ανθεκτική. Ο Ερίκος είχε επικοινωνήσει με μια δικηγόρο ειδικευμένη στο οικογενειακό δίκαιο. Η Δ. Πάολα Μεντελίδου ήταν γνωστή για την εκπροσώπηση γυναικών σε δύσκολες καταστάσεις. Ψηλή, με κοντά γκρίζα μαλλιά, γυαλιά με λεπτό σκελετό, είχε ένα βλέμμα που μετέδιδε δύναμη όσο και συμπόνια. Στην πρώτη συνάντηση, η οποία πραγματοποιήθηκε στο γραφείο του δικαστή για να διατηρηθεί η μυστικότητα, άκουσε τη Μαρίνα με απόλυτη προσοχή. «Ξέρω ότι είναι δύσκολο να μιλήσετε γι' αυτό», είπε η Πάολα, αφού άκουσε την πλήρη αφήγηση. «Αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό που βιώνετε είναι πραγματικό και είναι σοβαρό. Ο έλεγχος που ασκεί ο σύζυγός σας πάνω σας δεν είναι αγάπη, είναι ψυχολογική κακοποίηση». Η Μαρίνα εξακολουθούσε να αντιστέκεται σε αυτή τη λέξη. Κακοποίηση. Φαινόταν τόσο βαριά, τόσο οριστική. «Ξέρω ότι είναι δύσκολο να δεχτείτε αυτή την ονοματολογία», συνέχισε η Πάολα, «αλλά είναι σημαντικό να ονομάζουμε τα πράγματα με το όνομά τους. Μόνο έτσι μπορούμε να καταρτήσουμε ένα αποτελεσματικό σχέδιο δράσης». Συζήτησαν για επιλογές. Η Πάολα εξήγησε για τα επίγοντα προστατευτικά μέτρα, για το πώς θα λειτουργούσε μια διαδικασία διαζυγίου, για την επιμέλεια του μωρού. Επίσης προειδοποίησε για τους κινδύνους. Οι ελεγκτικοί άνδρες δεν αντιδρούσαν καλά όταν έχαναν τον έλεγχο. Έπρεπε να δράσουν με προσοχή, στρατηγικά. Το ιδανικό είναι να συγκεντρώσετε αποδείξεις, ηχογραφήσεις, μηνύματα, μάρτυρες. Όσο περισσότερα έγγραφα έχουμε, τόσο καλύτερη θα είναι η νομική σας θέση. Η Μαρίνα σκέφτηκε την κυρία Ρόζα. Θα μπορούσε να καταθέσει. Αλλά θα ήταν δίκαιο να την βάλει σε αυτή τη θέση. Η οικονόμος εξαρτιόταν από αυτή τη δουλειά. Σαν να διάβαζε τις σκέψεις της, η Πάολα είπε: «Όσο για τους μάρτυρες, θα τους προστατεύσουμε και αυτούς. Κανείς δεν θα εκτεθεί άσκοπα». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά το κεφάλι. Ένιωθε διχασμένη ανάμεσα στην ανακούφιση που είχε βοήθεια και στον φόβο για το τι θα ακολουθούσε. Αλλά δεν υπήρχε πια επιστροφή. Έπρεπε να προχωρήσει. Όταν επέστρεψε στο σπίτι εκείνο το απόγευμα, βρήκε τον Ροδρίγο ήδη εκεί. Ποτέ δεν έφτανε νωρίς, αλλά εκεί ήταν, καθισμένος στο σαλόνι, με μια ακατανόητη έκφραση στο πρόσωπό του. «Βγήκες πάλι». Δεν ήταν ερώτηση, ήταν κατηγορία. «Πήγα να ψωνίσω για το μωρό». Η Μαρίνα είχε συμφωνήσει με την Πάολα να χρησιμοποιεί αυτή τη δικαιολογία κάθε φορά που χρειαζόταν να βγει. Ο Ροδρίγο σηκώθηκε και περπάτησε προς το μέρος της, εισβάλλοντας τον προσωπικό της χώρο. «Χωρίς σακούλες. Δεν βρήκα τίποτα που να μου αρέσει, θα ξαναπάω κάποια άλλη μέρα». Την μελέτησε και η Μαρίνα διατήρησε την ουδέτερη έκφραση. Είχε μάθει όλα αυτά τα χρόνια να κρύβει τα συναισθήματά της. Τώρα αυτή η ικανότητά της ήταν χρήσιμη με έναν τρόπο που ποτέ δεν είχε φανταστεί. «Μαρίνα, ξέρεις ότι ανησυχώ για σένα, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό κάνω αυτά που κάνω. Γιατί σ' αγαπώ». «Ξέρω». Το ψέμα βγήκε εύκολα από τα χείλη της. Ο Ροδρίγο χαλάρωσε λίγο και άγγιξε το πρόσωπό της με λεπτότητα. «Μερικές φορές νομίζω ότι δεν καταλαβαίνεις πόσο σημαντική είσαι για μένα, πόσο εσύ και αυτό το μωρό σημαίνετε». Η Μαρίνα ανάγκασε ένα χαμόγελο. «Καταλαβαίνω». Εκείνο το βράδυ, η Μαρίνα μόλις και μετά βίας μπόρεσε να δειπνήσει. Ο Ροδρίγο ήταν πιο προσεκτικός από το συνηθισμένο, σχεδόν κολλητικός. Την ακολουθούσε στο σπίτι, την άγγιζε συνεχώς, της έκανε ερωτήσεις για τη μέρα της. Ήταν ασφικτικό και η Μαρίνα αντιλήφθηκε ότι όσο περισσότερο προσπαθούσε να απομακρυνθεί συναισθηματικά, τόσο περισσότερο προσπαθούσε να πλησιάσει σωματικά.
Όταν επιτέλους κατάφερε να απομονωθεί στο μπάνιο, η Μαρίνα πήρε το κινητό της και έστειλε ένα μήνυμα στον πατέρα της. «Είναι καχύποπτος, πρέπει να επιταχύνω τα πράγματα». Η απάντηση ήρθε γρήγορα. «Ηρέμησε, μην βιαστείς, θα το κάνουμε σωστά. Αύριο η Πάολα θα σου στείλει ένα λεπτομερές σχέδιο». Η Μαρίνα πήρε μια βαθιά ανάσα και έβαλε το κινητό της. Κοίταξε τον εαυτό της στον καθρέφτη. Η γυναίκα που την κοιτούσε πίσω ήταν κουρασμένη, τρομαγμένη, αλλά και αποφασισμένη. Είχε περάσει μια σιωπηλή μεταμόρφωση. Η Μαρίνα που δεχόταν τα πάντα είχε πεθάνει και στη θέση της γεννιόταν μια γυναίκα που θα πάλευε για την ελευθερία της. Οι επόμενες μέρες ήταν μια συναισθηματική τρενάκι του Λούνα Πάρκ. Ο Ροδρίγο ταλαντευόταν ανάμεσα στο υπερβολικά στοργικό και το ψυχρά απόμακρο. Η Μαρίνα ποτέ δεν ήξερε ποια εκδοχή του θα συναντούσε όταν εκείνος έφτανε στο σπίτι. Αυτό την κρατούσε συνεχώς τεταμένη, σε κατάσταση συναγερμού. Η κυρία Ρόζα αντιλήφθηκε την αλλαγή στη δυναμική του σπιτιού. Ένα απόγευμα, ενώ η Μαρίνα ήταν μόνη στην κουζίνα, η οικονόμος πλησίασε. «Σχεδιάζεται κάτι, έτσι δεν είναι?» Η Μαρίνα την κοίταξε, έκπληκτη. «Πώς το ξέρετε?» «Δουλεύω σε σπίτια πολλά χρόνια, κυρία Μαρίνα. Ξέρω να διαβάζω τα σημάδια και θέλω να ξέρετε ότι αν με χρειαστείτε, είμαι στο πλευρό σας». Η Μαρίνα ένιωσε τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. «Ευχαριστώ, κυρία Ρόζα. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα». Η μεγαλύτερη γυναίκα κράτησε το χέρι της Μαρίνας. «Έχω δει πολλές γυναίκες στην κατάστασή σας. Κάποιες κατάφεραν να φύγουν, άλλες όχι. Αυτές που κατάφεραν ήταν αυτές που είχαν το θάρρος να κάνουν το πρώτο βήμα. Εσείς κάνετε αυτό το βήμα. Είμαι περήφανη». Η Μαρίνα αγκάλιασε την κυρία Ρόζα και οι δύο έμειναν έτσι για μια στιγμή. Ήταν μια αγκαλιά που κουβαλούσε κατανόηση, αλληλεγγύη και μια σιωπηλή υπόσχεση αμοιβαίας υποστήριξης. Μια εβδομάδα αργότερα η Πάολα έστειλε ένα μήνυμα με την ένδειξη επίγον. «Πρέπει να συναντηθούμε, σήμερα αν είναι δυνατόν». Η Μαρίνα εφήρε μια δικαιολογία για ραντεβού με γιατρό και πήγε στο γραφείο της δικηγόρου. Η Πάολα την υποδέχτηκε με σοβαρή έκφραση. «Μαρίνα, καταφέραμε να συγκεντρώσουμε κάποιες σημαντικές πληροφορίες. Προσλάβαμε έναν ιδιωτικό ερευνητή για να κάνει μια διακριτική έρευνα για τον Ροδρίγο και βρήκαμε ενδιαφέροντα πράγματα». «Τι είδους πράγματα?» Η Πάολα άνοιξε έναν φάκελο και άρχισε να δείχνει έγγραφα. «Ο σύζυγός σας έχει ύποπτες οικονομικές κινήσεις, λογαριασμούς σε φορολογικούς παραδείσους, υπεξαίρεση πόρων από την ίδια του την εταιρεία και το πιο σημαντικό, δεν είναι ιδιοκτήτης όλων όσων λέει ότι είναι. Μεγάλο μέρος των περιουσιακών στοιχείμων είναι στο όνομα συνεργατών εταιριών, αλλά όχι απευθείας στο όνομά του». Η Μαρίνα επεξεργάστηκε την πληροφορία. «Τι σημαίνει αυτό?» «Σημαίνει ότι έχει χτίσει μια εικόνα που δεν αντιστοιχεί πλήρως στην πραγματικότητα. Και σημαίνει ότι έχουμε περισσότερα νομικά όπλα από όσα φανταζόμασταν. Αν προσπαθήσει να σας αφήσει χωρίς τίποτα στο διαζύγιο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις πληροφορίες ως διαπραγματευτικό χαρτί». «Επιπλέον», δίστασε. «Μαρίνα, βρήκαμε αρχεία προηγούμενων σχέσεων του. Και όλες τελείωσαν με παρόμοιο τρόπο. Γυναίκες που έφυγαν χωρίς τίποτα, τρομαγμένες, σιωπηλές». Η Μαρίνα ένιωσε ένα ρίγος να την διαπερνά. «Πόσες?» «Τουλάχιστον 3 που καταφέραμε να επιβεβαιώσουμε και όλες υπέγραψαν συμφωνίες εμπιστευτικότητας, αλλά καταφέραμε να έρθουμε σε επαφή με μία από αυτές. Είναι πρόθυμη να μιλήσει μαζί σας. Αν θέλετε, φυσικά». «Θέλω». Η Μαρίνα δεν δίστασε. «Πρέπει να ξέρω τι να περιμένω». Η Πάολα έκλεισε ραντεβού για την επόμενη μέρα. Η Μαρίνα επέστρεψε στο σπίτι με το κεφάλι της να στριφογυρίζει. Ο Ροδρίγο δεν ήταν απλώς ελεγκτικός, ήταν ένας θηρευτής, ένας άνδρας που είχε κάνει αυτό ένα μοτίβο και εκείνη ήταν απλώς μία ακόμα στη γραμμή παραγωγής. Εκείνο το βράδυ ήταν ιδιαίτερα δύσκολο. Ο Ροδρίγο έφτασε αργά, εκνευρισμένος. Μια συμφωνία είχε πάει στραβά και χρειαζόταν κάποιον για να ξεσπάσει. Η Μαρίνα ήταν ο πιο εύκολος στόχος. «Δεν καταλαβαίνεις την πίεση που υφίσταμαι», είπε περπατώντας πέρα δόθε στο σαλόνι. «Δουλεύω μέρα και νύχτα για να διατηρήσω αυτό το επίπεδο ζωής, για να έχεις αυτό το σπίτι, αυτή τη ζωή. Και τι λαμβάνω σε αντάλλαγμα? Μια γυναίκα που μόλις που μου δίνει προσοχή». «Σου δίνω προσοχή, Ροδρίγο». «Όχι, δεν δίνεις. Είσαι απόμακρη.
Κρύα. Έχεις αλλάξει. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Είναι φυσικό. Ο Ροδρίγο σταμάτησε και την κοίταξε επίμονα. Συναντιέσαι με κάποιον. Τι? Φυσικά και όχι. Τότε γιατί αυτές οι συνεχείς έξοδοι? Γιατί η μυστικότητα? Δεν υπάρχει μυστικότητα. Σου λέω πού πηγαίνω. Λες, αλλά είναι αλήθεια. Πλησίασε και η Μαρίνα ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει γρήγορα. Ίσως πρέπει να το ελέγξω. Να το ελέγξεις πώς? Έχω τους τρόπους μου. Η Μαρίνα αντιλήφθηκε ότι αναφερόταν στις κάμερες, στις ηχογραφήσεις, στη συνεχή παρακολούθηση. Και εκείνη τη στιγμή ένιωσε όχι πια φόβο αλλά θυμό, καθαρό και απλό θυμό. Δεν με εμπιστεύεσαι. Θα έπρεπε. Ναι, είμαι η σύζυγός σου. Και οι σύζυγοι δεν λένε ψέματα. Η Μαρίνα τον κοίταξε στα μάτια και πήρε μια απόφαση. Αν ήθελε αλήθειες, θα είχε αλήθειες. Δεν λέω ψέματα, αλλά ούτε είμαι ευτυχισμένη. Τι? Δεν είμαι ευτυχισμένη, Ροδρίγο, σε αυτόν τον γάμο, σε αυτή τη ζωή. Δεν είμαι εδώ και πολύ καιρό. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά, καταπιεστική. Ο Ροδρίγο την κοιτούσε σαν να μην αναγνώριζε τη γυναίκα μπροστά του και πραγματικά δεν την αναγνώριζε. Αυτή δεν ήταν η υποτακτική Μαρίνα που είχε διαμορφώσει. Ήταν κάποια νέα, κάποια που τολμούσε να πει την αλήθεια. «Είσαι έγκυος», είπε επιτέλους, η φωνή του επικίνδυνα χαμηλή. Οι ορμόνες κάνουν τις γυναίκες να λένε πράγματα που δεν σκέφτονται. Δεν είναι ορμόνες, είναι διάβγεια. Ο Ροδρίγο έκανε ένα βήμα μπροστά και η Μαρίνα ενστικτωδώς έκανε ένα βήμα πίσω. «Δεν ξέρεις τι λες. Είσαι μπερδεμένη, κουρασμένη. Πάμε να κοιμηθούμε και αύριο θα μιλήσουμε με ηρεμία. Δεν υπάρχει τίποτα να συζητήσουμε. Θέλω να αλλάξουν τα πράγματα ή φεύγω». Οι λέξεις βγήκαν πριν η Μαρίνα προλάβει να σκεφτεί, αλλά μόλις υπόθηκαν δεν μπορούσαν να ανακληθούν. Και ένα μέρος της δεν ήθελε να τις ανακαλέσει. Ήθελε να το ξέρει. Ήθελε να καταλάβει ότι δεν είχε πλέον απόλυτο έλεγχο. «Δεν θα πας πουθενά». Η φωνή του Ροδρίγο ήταν τώρα ένα μείγμα απειλής και απελπισίας. «Είσαι η σύζυγός μου. Κουβαλάς το παιδί μου. Δεν θα πας πουθενά». «Δεν είμαι η ιδιοκτησία σου, Ροδρίγο». Πλησίασε ακόμα περισσότερο και η Μαρίνα είδε κάτι επικίνδυνο στα μάτια του. Κάτι που ήταν πάντα εκεί, αλλά που ποτέ δεν είχε θελήσει να δει εντελώς. «Δεν ξέρεις με ποιον μπλέκεις, Μαρίνα. Σου έδωσα τα πάντα. Τα πάντα. Και εσύ με πληρώνεις με αχαριστία». «Δεν είναι αχαριστία το να θέλεις να σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό». «Σε σέβομαι». «Όχι, δεν σέβεσαι. Με ελέγχεις. Με παρακολουθείς. Με αντιμετωπίζεις σαν παιδί που δεν ξέρει να παίρνει αποφάσεις». «Γιατί προφανώς δεν ξέρεις». Η φωνή του ανέβηκε σε τόνο. «Κοίτα τι κάνεις. Καταστρέφεις την οικογένειά μας πριν καν ξεκινήσει». Η Μαρίνα ένιωσε τα δάκρυα να έρχονται, αλλά όχι από θλίψη, από απογοήτευση, από θυμό. «Δεν καταστρέφω τίποτα. Προσπαθώ να σώσω ό,τι έχει απομείνει από εμένα». Ο Ροδρίγο έμεινε σιωπηλός, αναπνέοντας βαριά. Τότε ξαφνικά η έκφρασή του άλλαξε. Έγινε κρύα υπολογιστική. «Εντάξει, αν αυτό είναι που θέλεις, αλλά να ξέρεις ότι αν φύγεις από εδώ, φεύγεις χωρίς τίποτα. Χωρίς χρήματα, χωρίς σπίτι, χωρίς τίποτα. Και θα παλέψω για την επιμέλεια του παιδιού μου. Θα αποδείξω ότι είσαι μια ασταθής μητέρα, ανίκανη. Και θα κερδίσω. Γιατί πάντα κερδίζω, Μαρίνα. Πάντα». Η Μαρίνα ένιωσε το έδαφος να τρέμει κάτω από τα πόδια της. Ήταν η απειλή που φοβόταν περισσότερο. Να χάσει το μωρό. Αλλά τον κοίταξε στα μάτια και είδε κάτι που ποτέ δεν είχε δει πριν. Είδε φόβο. Φόβο για αυτήν. Φόβο να την χάσει. Και αυτό της έδωσε δύναμη. «Κάνε ό,τι νομίζεις καλύτερο, Ροδρίγο, αλλά εγώ δεν θα ζήσω έτσι πια». Ανέβηκε τις σκάλες με τρεμάμενα πόδια, κλείστηκε στο δωμάτιο των επισκεπτών και τηλεφώνησε στον πατέρα της. «Μπαμπά, πρέπει να φύγω από εδώ τώρα». Ο Ερίκος δεν έκανε ερωτήσεις. «Έρχομαι. 20 λεπτά». Η Μαρίνα πήρε μια μικρή βαλίτσα και έβαλε μόνο τα απαραίτητα. Ρούχα, έγγραφα, τον υπέρηχο του μωρού. Κατέβηκε τις σκάλες και βρήκε τον Ροδρίγο καθισμένο στον καναπέ με το κεφάλι στα χέρια του. Σήκωσε τα μάτια του όταν την είδε με τη βαλίτσα. «Δεν θα το κάνεις αυτό. Το έκανα ήδη, ο πατέρας μου έρχεται να με πάρει». Ο Ροδρίγο σηκώθηκε και για πρώτη φορά η Μαρίνα είδε πραγματικό πανικό στο πρόσωπό του. «Μαρίνα, σε παρακαλώ. Μπορούμε να το λύσουμε αυτό.
Μπορούμε να συζητήσουμε, δεν χρειάζεται να γίνει έτσι. Χρειάζεται, ναι, γιατί δεν αντέχω άλλο. Θα αλλάξω, υπόσχομαι. Θα γίνω καλύτερος. Θα σου δώσω περισσότερη ελευθερία. Απλώς μην φύγεις. Οι λέξεις ακούγονταν γνώριμες. Τις είχε ξανακούσει σε στιγμές έντασης και πάντα επέστρεφαν στο ίδιο μοτίβο. «Όχι, Ροδρίγο, είναι πολύ αργά. Μαρίνα, κουβαλάς το παιδί μου. Δεν μπορείς απλώς να μου το στερήσεις». «Δεν σου στερώ τίποτα, αλλά χρειάζομαι χώρο, πρέπει να σκεφτώ». «Να σκεφτείς τι? Πώς να καταστρέψεις την οικογένειά μας? Πώς να χτίσω μια ζωή όπου μπορώ να αναπνέω?» Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε. Ήταν ο Ερίκος. Η Μαρίνα πήγε στην πόρτα και άνοιξε. Ο πατέρας της μπήκε, αξιολόγησε γρήγορα την κατάσταση και στάθηκε δίπλα στην κόρη του. «Πάμε, Μαρίνα». Ο Ροδρίγο έκανε ένα βήμα μπροστά. «Δεν μπορείτε να την πάρετε έτσι». Ο Ερίκος τον κοίταξε με μάτια δικαστή. «Μπορώ και θα το κάνω. Η κόρη μου ζήτησε βοήθεια και αυτό ακριβώς θα κάνω». «Θα το μετανιώσετε, Ερίκο», εκτοξεύτηκε ο Ροδρίγο. «Όλοι σας θα το μετανιώσετε». «Δεν με ενδιαφέρουν οι απειλές σας, νεαρέ. Τώρα σας προτείνω να μας αφήσετε να φύγουμε ειρηνικά». Η Μαρίνα κοίταξε τον Ροδρίγο μια τελευταία φορά. Είδε θυμό, απελπισία και κάτι που θα μπορούσε να μπερδευτεί με πόνο. Αλλά δεν υποχώρησε. Πήρε τη βαλίτσα της και βγήκε από την πόρτα, ακολουθούμενη από τον πατέρα της. Η κυρία Ρόζα ήταν στην κουζίνα, παρακολουθώντας τα πάντα σιωπηλά. Αυτή και η Μαρίνα αντάλλαξαν ένα βλέμμα αποχαιρετισμού και η οικονόμος κούνησε ελαφρά το κεφάλι. Ήταν μια μικρή χειρονομία, αλλά σημαντική. Ένας αποχαιρετισμός. Μια σιωπηλή ευλογία. Στο αυτοκίνητο, η Μαρίνα άρχισε να τρέμει ανεξέλεγκτα. Ο Ερίκος της κράτησε το χέρι. «Ήσουν πολύ γενναία, κόρη μου». «Δεν νιώθω γενναία. Νιώθω τρομοκρατημένη. Το θάρρος δεν είναι απουσία φόβου. Είναι το να δράς παρά τον φόβο». Η Μαρίνα κοίταξε από το παράθυρο, βλέποντας την έπαυλη να μένει πίσω. Ήταν το τέλος ενός κεφαλαίου. Ένα επώδυνο, ασφικτικό κεφάλαιο, αλλά που έπρεπε να τελειώσει. Και τώρα, ακόμα και με όλο τον φόβο, με όλη την αβεβαιότητα, ήταν ελεύθερη. Εν μέρει ελεύθερη τουλάχιστον, γιατί ήξερε ότι η μάχη μόλις είχε αρχίσει. Εκείνο το βράδυ, η Μαρίνα κοιμήθηκε στο παιδικό της δωμάτιο. Οι τοίχοι είχαν ακόμα τους ίδιους πίνακες που είχε διαλέξει στην εφηβεία της. Το κρεβάτι είχε την ίδια μυρωδιά λεβάντας που χρησιμοποιούσε η μητέρα της Μαρίνας, η οποία είχε πεθάνει πριν από 5 χρόνια για τα λευκά είδη. Το να βρίσκεται εκεί ήταν σαν να γυρνούσε πίσω στον χρόνο, σε μια εποχή που τα πράγματα ήταν πιο απλά, όταν το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν να αποφασίσει ποια σχολή να παρακολουθήσει ή τι ρούχα να φορέσει το Σάββατο. Η Μαρίνα ξάπλωσε και έβαλε το χέρι της στην κοιλιά της. Το μωρό κινήθηκε σαν να ένιωθε την αλλαγή περιβάλλοντος. «Συγγνώμη, αγάπη μου, ξέρω ότι όλα είναι μπερδεμένα τώρα, αλλά υπόσχομαι ότι θα είμαστε καλά. Και οι δύο, μαζί». Ο Ερίκος χτύπησε ελαφρά την πόρτα και μπήκε με μια κούπα τσάι. «Έφερα χαμομήλι. Βοηθάει να ηρεμήσεις». «Ευχαριστώ, μπαμπά». Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, όπως έκανε όταν η Μαρίνα ήταν παιδί και είχε εφιάλτες. «Θέλεις να μιλήσουμε?» Η Μαρίνα ήπιε μια γουλιά από το ζεστό τσάι. «Δεν ξέρω καν από πού να αρχίσω. Νιώθω τόσα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ανακούφιση, φόβο, ενοχή. Ενοχή. Γιατί? Γιατί το άφησα να φτάσει σε αυτό το σημείο? Γιατί δεν είδα νωρίτερα ποιος ήταν πραγματικά? Γιατί ήμουν τόσο αφελής?» Ο Ερίκος κούνησε το κεφάλι. «Κόρη μου, δεν φταίς εσύ για τίποτα. Άνδρες όπως ο Ροδρίγο είναι ειδικοί στην εξαπάτηση. Δείχνουν ένα πρόσωπο στην αρχή και αποκαλύπτουν την πραγματική τους φύση σταδιακά, τόσο σταδιακά που όταν το αντιληφθείς είσαι ήδη παγιδευμένη». Η Μαρίνα κούνησε καταφατικά το κεφάλι, νιώθοντας τα δάκρυα να κυλούν. «Και τώρα, τι κάνω τώρα?» «Τώρα ξεκουράζεσαι. Αύριο θα μιλήσουμε με την Πάολα και θα χαράξουμε ένα σχέδιο. Αλλά σήμερα απλώς ξεκουράζεσαι. Είσαι ασφαλής εδώ, δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τίποτα». «Και αν εμφανιστεί?» Ο Ερίκος χαμογέλασε, αλλά ήταν ένα προστατευτικό, σχεδόν απειλητικό χαμόγελο. «Ας εμφανιστεί. Αυτό είναι το σπίτι μου. Και δεν είναι ευπρόσδεκτος εδώ». Η Μαρίνα ένιωσε λίγο πιο ήρεμη. Ο πατέρας της ήταν πάντα ο βράχος της, το ασφαλές της λιμάνι. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ,
Τον χρειαζόταν. «Ευχαριστώ, μπαμπά, για όλα. Γιατί με πίστεψες, γιατί με υποστήριξες. Πάντα, κόρη μου, πάντα θα σε υποστηρίζω». Την φίλησε στο μέτωπο. «Τώρα προσπάθησε να κοιμηθείς. Θα αφήσω την πόρτα του δωματίου μου ανοιχτή. Οτιδήποτε μπορείς να με φωνάξεις». Όταν εκείνος έφυγε, η Μαρίνα έμεινε μόνη με τις σκέψεις της. Πήρε το κινητό της και είδε 17 αναπάντητες κλήσεις από τον Ροδρίγο. 17. Και πολλά μηνύματα. Τα άνοιξε, διστακτικά. «Μαρίνα, σε παρακαλώ, γύρνα, μπορούμε να το λύσουμε αυτό. Είσαι παράλογη, σκέψου το παιδί μας. Μην μου το κάνεις αυτό, στην οικογένειά μας. Θα το μετανιώσεις, σε προειδοποίησα». Τα μηνύματα κυμαίνονταν ανάμεσα σε οικεσία και απειλή. Ήταν τυπικό του. Να προσπαθεί να ελέγχει μέσω συναισθηματικής χειραγώγησης. Η Μαρίνα μπλόκαρε τον αριθμό. Ήταν μια μικρή πράξη εξουσίας, αλλά σημαντική. Για πρώτη φορά είχε τον έλεγχο πάνω σε κάτι. Το επόμενο πρωί η Μαρίνα ξύπνησε με τον ήχο φωνών από το σαλόνι. Κατέβηκε και βρήκε την Πάολα, τη δικηγόρο, να συζητάει με τον πατέρα της. Οι δύο γύρισαν όταν την είδαν. «Μαρίνα, καλημέρα», χαιρέτησε η Πάολα. «Ο πατέρας σας με κάλεσε νωρίς και μου είπε τι συνέβη χθες. Πρέπει να δράσουμε γρήγορα τώρα». Κάθισαν στο τραπέζι της κουζίνας και η Πάολα άνοιξε τον φάκελό της. «Θα καταθέσω αίτηση για επίγον προστατευτικό μέτρο σήμερα κιόλας. Αυτό θα εμποδίσει τον Ροδρίγο να σας πλησιάσει. Θα ξεκινήσουμε επίσης τη διαδικασία διαζυγίου και θα ζητήσουμε προσωρινή επιμέλεια του μωρού όταν γεννηθεί. Και αν το αμφισβητήσει, θα το αμφισβητήσει. Άνδρες σαν αυτόν πάντα αμφισβητούν, αλλά έχουμε ισχυρή νομική βάση. Ο έλεγχος που ασκούσε πάνω σας, οι κάμερες παρακολούθησης, η κοινωνική απομόνωση, όλα αυτά συνιστούν ψυχολογική βία. Και έχουμε μάρτυρες πρόθυμους να καταθέσουν. Η κυρία Ρόζα». Η Πάολα κούνησε καταφατικά το κεφάλι. «Μίλησα μαζί της χθες το βράδυ. Είναι πρόθυμη να καταθέσει. Και επίσης η πρώην σύζυγος που ανέφερα θέλει να βοηθήσει. Είπε ότι μετάνιωσε που έμεινε σιωπηλή στην εποχή της». Η Μαρίνα ένιωσε ένα κύμα ευγνωμοσύνης. Άνθρωποι που μόλις τη γνώριζαν ήταν πρόθυμοι να ρισκάρουν για αυτήν. Αυτό σήμαινε κάτι. Σήμαινε ότι δεν ήταν μόνη. Ότι ο αγώνας της είχε αξία. Οι επόμενες μέρες ήταν ένας ανεμοστρόβιλος συναντήσεων, εγγράφων, καταθέσεων. Η Μαρίνα αφηγήθηκε την ιστορία της τόσες φορές που οι λέξεις άρχισαν να χάνουν το νόημά τους. Αλλά κάθε φορά που αφηγούνταν ένιωθε λίγο πιο ελεύθερη. Σαν να αφαιρούσε τη δύναμη από αυτό που είχε ζήσει, δίνοντας του όνομα, το απελευθέρωνε. Ο Ροδρίγο προσπάθησε να επικοινωνήσει πολλές φορές. Κλήσεις, μηνύματα μέσω τρίτων, ακόμα και λουλούδια παραδόθηκαν στο σπίτι του Ερίκου με μια κάρτα που έγραφε «Μου λείπεις, γύρνα σπίτι». Αλλά η Μαρίνα δεν δίστασε. Για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή της έκανε επιλογές που ήταν πραγματικά δικές της. Και αυτό, παρά το ότι ήταν τρομακτικό, ήταν επίσης απελευθερωτικό. Ένα απόγευμα η Πάολα έφτασε με νέα. Το προστατευτικό μέτρο έγινε δεκτό. Ο Ροδρίγο δεν μπορεί να σας πλησιάσει σε απόσταση μικρότερη των 100 μέτρων. Αν το παραβιάσει θα συλληφθεί. Η Μαρίνα ένιωσε μια τεράστια ανακούφιση. Ήταν απλώς ένα χαρτί, μια δικαστική εντολή. Αλλά αντιπροσώπευε αναγνώριση. Αναγνώριση ότι αυτό που είχε βιώσει ήταν πραγματικό, ήταν έγκυρο, ήταν άξιο προστασίας. «Και υπάρχει κι άλλο», συνέχισε η Πάολα. «Μιλήσαμε με την πρώην σύζυγο του Ροδρίγο. Το όνομά της είναι Ιουλιάνα. Θέλει να σας συναντήσει. Είπε ότι μπορεί να σας βοηθήσει να καταλάβετε καλύτερα με ποιον είχατε να κάνετε». Η Μαρίνα συμφώνησε με τη συνάντηση. Πραγματοποιήθηκε σε ένα διακριτικό καφέ, μακριά από τα περίεργα βλέμματα. Η Ιουλιάνα ήταν μια γυναίκα γύρω στα 35, όμορφη, κομψή, αλλά με μάτια που κουβαλούσαν οδυνηρές ιστορίες. «Όταν έμαθα ότι έφυγες, ανακουφίστηκα τόσο πολύ», ξεκίνησε η Ιουλιάνα. «Έμεινα 7 χρόνια μαζί του, 7 χρόνια της ζωής μου πεταμένα. Πώς κατάφερες να φύγεις?» Η Ιουλιάνα χαμογέλασε θλιβερά. «Σχεδόν δεν τα κατάφερα. Με κατέστρεψε οικονομικά, συναισθηματικά. Όταν επιτέλους έφυγα, ήμουνα μια σκιά αυτού που ήμουν. Μου πήρε χρόνια να αναρρώσω και ακόμα έχω ουλές». Οι δύο συζήτησαν για ώρες. Η Ιουλιάνα αφηγήθηκε ιστορίες που αντιχούσαν τις εμπειρίες της Μαρίνας. Ο έλεγχος, η απομόνωση,
Η χειραγώγηση ήταν σαν να διάβαζαν από το ίδιο σενάριο. «Το πιο σημαντικό που πρέπει να καταλάβεις», είπε η Ιουλιάνα, κρατώντας το χέρι της Μαρίνας, «είναι ότι τίποτα από όσα συνέβησαν δεν ήταν δικό σου λάθος. Αυτός είναι έτσι. Είναι στη φύση του. Και το ότι έφυγες, το ότι είχες το θάρρος να φύγεις, σε τοποθετεί ήδη μπροστά από το σημείο που ήμουν εγώ στην ηλικία σου. Αλλά τώρα, πώς ξαναχτίζω τη ζωή μου? Μία μέρα τη φορά. Ένα βήμα τη φορά. Και πάντα να θυμάσαι ότι αξίζεις να είσαι ευτυχισμένη. Αξίζεις να είσαι ελεύθερη. Και αξίζεις μια αγάπη που δεν σε υποβαθμίζει, αλλά σε ανεβάζει». Όταν η Μαρίνα επέστρεψε στο σπίτι του πατέρα της, εκείνο το βράδυ ένιωσε διαφορετικά. Πιο δυνατή. Πιο σίγουρη για τις επιλογές της. Ο δρόμος μπροστά ήταν ακόμα αβέβαιος, γεμάτος προκλήσεις. Αλλά δεν ήταν πια μόνη. Είχε συμμάχους, είχε υποστήριξη και το πιο σημαντικό, είχε ξανά τον εαυτό της. Το μωρό κλώτσισε δυνατά και η Μαρίνα χαμογέλασε. «Χτίζουμε ένα νέο μέλλον, αγάπη μου. Ένα μέλλον όπου κανείς δεν θα μας ελέγχει, όπου θα είμαστε ελεύθεροι να είμαστε αυτό που πραγματικά είμαστε. Και θα αξίζει τον κόπο. Υπόσχομαι ότι θα αξίζει τον κόπο». 3 μήνες είχαν περάσει από τότε που η Μαρίνα άφησε την έπαυλη. 3 μήνες συναντήσεων με δικηγόρους, προκαταρκτικών, ακροάσεων, αργής αλλά σταθερής αναδόμησης της ζωής της. Η κοιλιά της ήταν μεγαλύτερη τώρα, μπαίνοντας στον 8ο μήνα της κύησης. Το μωρό κουνιόταν συνεχώς, σαν να ένιωθε την ενέργεια της αλλαγής που διαπότιζε κάθε μέρα. Η Μαρίνα ξύπνησε ένα Σάββατο πρωί με τον ήλιο να μπαίνει από το παράθυρο του δωματίου της στο σπίτι του πατέρα της. Άκουγε τον Ερίκο στην κουζίνα να ετοιμάζει τον καφέ. Αυτό είχε γίνει ένα τελετουργικό τους. Πρωινό μαζί, συζητήσεις για τα πάντα και για τίποτα, στιγμές κανονικότητας που είχε ξεχάσει ότι ήταν δυνατές. Κατέβηκε τις σκάλες και βρήκε τον πατέρα της να διαβάζει την εφημερίδα με τα γυαλιά στην άκρη της μύτης του, μία κούπα καφέ να αχνίζει δίπλα του. Σήκωσε τα μάτια του και χαμογέλασε. «Καλημέρα, υπναρού, ο καφές είναι έτοιμος». «Καλημέρα, μπαμπά». Η Μαρίνα έβαλε μόνη της και κάθισε στο τραπέζι. «Σήμερα είναι η μέρα, έτσι δεν είναι?» «Είναι. Η τελική ακρόαση. Είσαι έτοιμη?» Η Μαρίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Όσο μπορώ να είμαι». Η ακρόαση για το οριστικό διαζύγιο θα γινόταν εκείνο το απόγευμα. Μήνες διαπραγματεύσεων. Πηγαινοέρχεστε μεταξύ δικηγόρων, εντάσεων και συγκεκαλυμμένων απειλών από τον Ροδρίγο, όλα θα κορυφώνονταν εκείνη τη στιγμή. Η Πάολα είχε καταφέρει μια εκπληκτικά ευνοϊκή συμφωνία. Η Μαρίνα θα λάμβανε μια δίκαιη οικονομική αποζημίωση, την προσωρινή επιμέλεια του μωρού, και ο Ροδρίγο θα είχε καθεστώς επίσκεψης υπό επίβλεψη μέχρι το μωρό να συμπληρώσει 2 χρόνια. Ο Ροδρίγο είχε προσπαθήσει να πολεμήσει. Είχε προσλάβει τους καλύτερους δικηγόρους που μπορούσαν να αγοράσουν τα χρήματα. Είχε προσπαθήσει να δυσφημίσει τη Μαρίνα, να την παρουσιάσει ως ασταθή, ως κάποια ανίκανη να γίνει μητέρα, αλλά οι αποδείξεις ήταν πολύ σαφείς. Οι ηχογραφήσεις των καμερών που ο ίδιος είχε εγκαταστήσει, δείχνοντας στιγμές ελέγχου. Οι καταθέσεις της κυρίας Ρόζας, η συγκινητική μαρτυρία της Ιουλιάνας, της πρώην συζύγου του, όλα βάραιναν εναντίον του και υπήρχε κι άλλο. Οι έρευνες για τα οικονομικά του Ροδρίγο αποκάλυψαν σοβαρές παρατυπίες. Υπεξαίρεση κεφαλαίων, φοροδιαφυγή, αδήλωτοι λογαριασμοί. Η αυτοκρατορία που είχε χτίσει κατέρεε και μαζί της η άψογη φήμη του. Στις 3 το απόγευμα η Μαρίνα μπήκε στο δικαστήριο δίπλα στον πατέρα της και την Πάολα. Από την άλλη πλευρά της αίθουσας είδε τον Ροδρίγο. Ήταν διαφορετικός. Πιο αδύνατος, με βαθιούς μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια. Το κοστούμι που κάποτε ήταν άψογο, τώρα φαινόταν πολύ μεγάλο πάνω του. Τα μάτια του συνάντησαν τα δικά της και για μια στιγμή η Μαρίνα ένιωσε κάτι κοντά στον ήκτο. Αλλά γρήγορα θυμήθηκε όλα όσα είχε περάσει. Ήκτος δεν ήταν αυτό που του άξιζε. Η δικαστής, μια μεσήλικη γυναίκα με αυστηρή αλλά δίκαιη έκφραση, κήρυξε την έναρξη της συνεδρίασης. Η διαδικασία προχώρησε εκπληκτικά γρήγορα. Οι διάδικοι είχαν ήδη καταλήξει σε συμφωνία. Απέμενε μόνο η επικύρωση. Όταν η δικαστής διάβασε την απόφαση, κηρύσσοντας το διαζύγιο επισήμως διαλυμένο, η Μαρίνα ένιωσε ένα τεράστιο βάρος να φεύγει από τους ώμους της. Ήταν ελεύθερη. Νομικά, επισήμως ελεύθερη.
Ο Ροδρίγο προσπάθησε να πλησιάσει στην έξοδο, αλλά οι φύλακες του δικαστηρίου τον εμπόδισαν, υπενθυμίζοντάς του το προστατευτικό μέτρο που ήταν ακόμα σε ισχύ. Την κοίταξε από μακριά και η Μαρίνα είδε σε αυτό το βλέμμα ένα μείγμα θυμού μεταμέλειας και κάτι που ποτέ δεν σκέφτηκε να δει σε αυτόν. Ήτα. Στο αυτοκίνητο, επιστρέφοντας στο σπίτι, η Μαρίνα έμεινε σιωπηλή. Ο Ερίκος σεβάστηκε τον χώρο της, οδηγώντας ήρεμα στους δρόμους της Αθήνας. Όταν έφτασαν, επιτέλους ρώτησε. «Πώς νιώθεις?» Η Μαρίνα σκέφτηκε για μια στιγμή. Ελεύθερη, τρομαγμένη, αλλά κυρίως με ελπίδα. Ο Ερίκος χαμογέλασε. Η ελπίδα είναι μια καλή αρχή. Τις επόμενες εβδομάδες, η Μαρίνα άρχισε να αναδομεί τη ζωή της με πιο συγκεκριμένο τρόπο. Με τα χρήματα της συμφωνίας, νίκιασε ένα μικρό διαμέρισμα στο Παγκράτη, κοντά στο σπίτι του πατέρα της, αλλά αρκετά μακριά για να έχει τη δική της ανεξαρτησία. Ήταν ένας μέτριος χώρος σε σύγκριση με την έπαυλη, αλλά ήταν δικός της. Κάθε έπιπλο, κάθε διακόσμηση, κάθε επιλογή ήταν δική της. Η κυρία Ρόζα είχε παραιτηθεί από τη δουλειά της με τον Ροδρίγο και δέχτηκε την πρόσκληση της Μαρίνας να γίνει βοηθός της. Όχι μόνο με το μωρό που επρόκειτο να γεννηθεί, αλλά ως σύντροφος, ως φίλη. Οι δύο γυναίκες είχαν αναπτύξει έναν ιδιαίτερο δεσμό, σφυριλατημένο στις δύσκολες συνθήκες που μοιράστηκαν. Η Καμίλα επέστρεψε ενεργά στη ζωή της Μαρίνας. Συναντιόντουσαν τακτικά και η φίλη της βοήθησε να διακοσμήσει το δωμάτιο του μωρού στο νέο διαμέρισμα. Τείχη σε απαλό κίτρινο, κούνια από ανοιχτόχρωμο ξύλο πολύχρωμα κινητά. Όλα ήταν απλά, αλλά γεμάτα αγάπη, γεμάτα ελπίδα. Ένα απόγευμα, η Μαρίνα δέχτηκε ένα απροσδόκητο τηλεφώνημα. Ήταν η Ιουλιάνα, η πρώην σύζυγος του Ροδρίγο. «Μαρίνα, έχω μια πρόταση για σένα. Μπορείς να μιλήσεις?» «Ξεκινάω ένα έργο, μια οργάνωση υποστήριξης γυναικών που έχουν περάσει από καταστάσεις ψυχολογικής κακοποίησης και ελέγχου. Ήθελα να ξέρω αν θα είχες ενδιαφέρον να συμμετάσχεις. Δεν χρειάζεται να είσαι ενεργή στην αρχή, αλλά ίσως να δανείσεις την ιστορία σου όταν είσαι έτοιμη, να βοηθήσεις άλλες γυναίκες να καταλάβουν ότι δεν είναι μόνες». Η Μαρίνα ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει γρήγορα. Ήταν ακριβώς ο τύπος σκοπού που έψαχνε, κάτι που θα έδινε νόημα σε όλα όσα είχε περάσει. «Ναι, θέλω να συμμετάσχω. Όταν είμαι έτοιμη να μιλήσω, θέλω να βοηθήσω άλλες γυναίκες». «Υπέροχα. Θα κανονίσουμε έναν καφέ για να συζητήσουμε καλύτερα το έργο». Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, η Μαρίνα ένιωσε για πρώτη φορά ότι ο πόνος της θα μπορούσε να έχει έναν μεγαλύτερο σκοπό. Ότι η ιστορία της, όσο δύσκολη κι αν ήταν, θα μπορούσε να βοηθήσει άλλες γυναίκες να βρουν τη δική τους δύναμη. Το μωρό γεννήθηκε ένα πρωί, Τρίτης, 2 εβδομάδες πριν από την προβλεπόμενη ημερομηνία. Η Μαρίνα ήταν στο σπίτι όταν ένιωσε τις πρώτες συσπάσεις. Ο Ερίκος την οδήγησε στο νοσοκομείο, όπου πέρασε τις πολλές ώρες του τοκετού, περιτριγυρισμένη από τον πατέρα της, την κυρία Ρόζα και την Καμίλα. Όταν επιτέλους κράτησε την κόρη της στην αγκαλιά της, η Μαρίνα έκλαψε. Όχι από πόνο, αλλά από αγνή και απόλυτη χαρά. Το κορίτσι ήταν τέλειο, μικρό, ροζιασμένο, με σκούρα μαλλιά και περίεργα μάτια που φαινόταν να καταλαβαίνουν τα πάντα. «Πώς θα την ονομάσεις?» ρώτησε ο Ερίκος, συγκινημένος βλέποντας την εγγονή του. Η Μαρίνα ήξερε ήδη. Είχε σκεφτεί πολύ γι' αυτό. «Ελένη, προς τιμήν της μητέρας μου, και το δεύτερο όνομά της θα είναι Φως. Ελένη Φως, γιατί αυτή είναι το φως που με οδήγησε μέσα από το σκοτάδι. Είναι ένα όμορφο όνομα, κόρη μου. Η μητέρα σου θα ήταν πολύ περήφανη για σένα». Ο Ροδρίγο είχε άδεια να επισκεφθεί την κόρη του στο νοσοκομείο υπό επίβλεψη. Ήταν μια σύντομη, τεταμένη συνάντηση. Κράτησε την Ελένη προσεκτικά, κοίταξε την κόρη του με ακατανόητη έκφραση. Όταν παρέδωσε το μωρό πίσω στη Μαρίνα, είπε μόνο «Είναι όμορφη». «Είναι». Ο Ροδρίγο δίστασε σαν να ήθελε να πει κάτι άλλο. Τελικά, με χαμηλή, σχεδόν ανεπαίσθητη φωνή είπε «Λυπάμαι πολύ, Μαρίνα, για όλα». Η Μαρίνα τον κοίταξε στα μάτια, ένιωθε ότι θα έπρεπε να νιώθει θυμό, δυσαρέσκεια, αλλά ένιωθε μόνο κενό, σαν αυτός ο άνδρας να ήταν ένας ξένος, κάποιος από ένα μακρινό παρελθόν που δεν είχε πλέον δύναμη πάνω της. «Κι εγώ. Λυπάμαι που τα πράγματα εξελίχθηκαν έτσι».
Εκείνος κούνησε καταφατικά το κεφάλι και έφυγε, συνοδευόμενος από τον κοινωνικό λειτουργό. Η Μαρίνα τον παρακολούθησε να φεύγει και δεν ένιωσε τίποτα άλλο εκτός από ανακούφιση. Αυτό το κεφάλαιο είχε κλείσει οριστικά. Οι επόμενοι μήνες ήταν περίοδοι προσαρμογής. Άγρυπνες νύχτες, πάνες, θυλασμός, η συνεχής εκμάθηση του να είσαι μητέρα. Αλλά ήταν επίσης μήνες γνήσιας χαράς. Η Ελένη ήταν ένα ήσυχο μωρό που χαμογελούσε εύκολα και φαινόταν να φέρνει φως όπου κι αν πήγαινε. Η Μαρίνα άρχισε να συμμετέχει ενεργά στο έργο της Ιουλιάνας. Η οργάνωση αναπτύχθηκε γρήγορα, βοηθώντας δεκάδες γυναίκες να βγουν από καταχρηστικές σχέσεις, προσφέροντας νομική, ψυχολογική και οικονομική υποστήριξη. Η Μαρίνα μοιράστηκε την ιστορία της σε ομιλίες, σε εργαστήρια, σε ομάδες υποστήριξης και κάθε φορά που μιλούσε ένιωθε λίγο πιο θεραπευμένη. Ένα απόγευμα 6 μήνες μετά τη γέννηση της Ελένης, η Μαρίνα ήταν στο πάρκο με την κόρη της. Το κορίτσι ήταν στο καρότσι, κοιτάζοντας μαγεμένο τα δέντρα που κουνιόντουσαν στον αέρα. Η Μαρίνα κάθισε σε ένα παγκάκι και απλώς παρατηρούσε. Παρατηρούσε τους ανθρώπους που περνούσαν, ζευγάρια χέρι-χέρι, παιδιά που έτρεχαν, σκύλους που έπαιζαν. Η ζωή συνέβαινε σε όλη της την απλότητα και την ομορφιά. Το κινητό της χτύπησε. Ήταν ο πατέρας της. «Μαρίνα, πρέπει να σου πω κάτι». «Τι συμβαίνει, μπαμπά?» Ο Ροδρίγο κατηγορήθηκε επίσημα. Οι οικονομικές παρατυπίες που ανακαλύψαμε οδήγησαν σε μια μεγαλύτερη έρευνα. Θα αντιμετωπίσει ποινική δίωξη. Πιθανότατα θα αντιμετωπίσει σοβαρές συνέπειες. Η Μαρίνα επεξεργάστηκε την πληροφορία. «Πώς νιώθεις γι' αυτό?» «Ειλικρινά, δεν ξέρω. Δεν νιώθω χαρά, αλλά ούτε και θλίψη. Απλώς νιώθω ότι η δικαιοσύνη αποδίδεται. Είναι ακριβώς όπως έπρεπε να είναι». Ο Ερίκος έκανε μια παύση. «Είμαι περήφανος για σένα, κόρη μου, για το πόσο μεγάλωσες, για το πόσο δυνάμωσες. Είσαι μια απίστευτη γυναίκα». Η Μαρίνα ένιωσε τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. «Έμαθα από τον καλύτερο μπαμπά». Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, η Μαρίνα πήρε την Ελένη στην αγκαλιά της και την αγκάλιασε. Το κορίτσι έβγαλε ένα γλυκό γέλιο και άρπαξε το δάχτυλο της μητέρας του. Εκείνη τη στιγμή η Μαρίνα αντιλήφθηκε ότι είχε φτάσει εκεί που έπρεπε. Δεν ήταν ένα φυσικό μέρος. Ήταν μια ψυχική κατάσταση. Ήταν ηρεμία. Ήταν ελευθερία. Ήταν η βεβαιότητα ότι ό,τι και αν έφερνε το μέλλον θα είχε τη δύναμη να το αντιμετωπίσει. Μήνες αργότερα, η Μαρίνα εγγενίασε επίσημα έναν φυσικό χώρο για την οργάνωση. Ήταν ένα προσαρμοσμένο σπίτι στην περιοχή του Μεταξουργείου, με αίθουσες για ψυχολογική υποστήριξη, γραφείο για νομική βοήθεια και ένα φιλόξενο περιβάλλον για ομαδικές συναντήσεις. Στην είσοδο υπήρχε μια πινακίδα με το όνομα «Ινστιτούτο Ελένη Φως», υποδοχή και υποστήριξη γυναικών. Στην τελετή έναρξης, η Μαρίνα εκφώνησε ομιλία σε ένα μικρό πλήθος υποστηρικτών, εθελοντών και γυναικών που είχαν ήδη βοηθηθεί από το έργο. Κρατούσε την Ελένη στην αγκαλιά της καθώς μιλούσε, με το κορίτσι να παίζει με το κολλιέ της μητέρας του. «Πριν από 1 χρόνο ήμουν χαμένη, παγιδευμένη σε μια ζωή που δεν ήταν δική μου, σιωπηλή από τον φόβο, αλλά βρήκα δύναμη εκεί που λιγότερο το περίμενα. Τη βρήκα στην κόρη μου, που δεν είχε καν γεννηθεί ακόμα, αλλά που μου έδωσε λόγο να παλέψω. Τη βρήκα στον πατέρα μου που πάντα με πίστευε. Τη βρήκα σε φίλες, σε άγνωστες που έγιναν σύμμαχοι και τη βρήκα στον εαυτό μου όταν επιτέλους αποφάσισα να ακούσω τη δική μου φωνή». Τα λόγια της Μαρίνας αντίχησαν στην αίθουσα. «Αυτό το Ινστιτούτο δεν αφορά μόνο εμένα. Αφορά κάθε γυναίκα που ένιωσε μικρή, ελεγχόμενη, χωρίς διέξοδο. Είναι για να τους πούμε ότι υπάρχει ελπίδα, ότι υπάρχει δρόμος, ότι δεν είναι μόνες και ότι η ελευθερία, όσο τρομακτική κι αν φαίνεται, είναι πάντα, μα πάντα καλύτερη από τη φυλακή, ακόμα κι αν αυτή η φυλακή είναι χρυσή». Τα χειροκροτήματα γέμισαν τον χώρο. Η Μαρίνα κοίταξε γύρω της και είδε πρόσωπα όλων των ηλικιών, όλων των ιστοριών. Καθένα κουβαλούσε τις δικές του ουλές, τις δικές του νίκες και ένιωσε έναν βαθύ σκοπό. Ο πόνος της δεν ήταν μάταιος. Ο αγώνας της είχε δημιουργήσει κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό της. Εκείνο το βράδυ, όταν επέστρεψε στο σπίτι, η Μαρίνα έβαλε την Ελένη στην κούνια και παρακολουθούσε την κόρη της να κοιμάται. Το
Το κορίτσι είχε γαλήνιο πρόσωπο, τις μικρές γροθιές κλειστές, την αναπνοή απαλή και ρυθμική. Ήταν η εικόνα της αθωότητας, της ελπίδας, της νέας αρχής. Η Μαρίνα πήγε στο παράθυρο του διαμερίσματος και κοίταξε την πόλη έξω. Η Αθήνα ήταν ζωντανή, παλόμενη, γεμάτη ιστορίες που αλληλεπιδρούσαν κάθε δευτερόλεπτο, και εκείνη ήταν μέρος όλων αυτών. Όχι πια θύμα, όχι πια φυλακισμένη, αλλά επιζήσασα, αγωνίστρια, μια γυναίκα που είχε επιλέξει τον εαυτό της. Πήρε το πορτρέτο του, υπερήχου, αυτό που είχε πάρει μαζί της όταν έφυγε από την έπαυλη, και το έβαλε σε μια νέα κορνίζα. Δίπλα κρέμασε μια πρόσφατη φωτογραφία της Ελένης να χαμογελάει. Το πριν και το μετά, η υπόσχεση και η πραγματοποίηση. Άναψε ένα κερί στο παράθυρο, όπως έκανε κάθε βράδυ. Ήταν το τελετουργικό της. Μία στιγμή ευγνωμοσύνης. Ευγνωμοσύνης που βρήκε το θάρρος, που είχε υποστήριξη, που επιβίωσε, που ήταν ζωντανή, που ήταν ελεύθερη. Η φλόγα χόρευε απαλά, προβάλλοντας σκιές στους τοίχους. Η Μαρίνα παρακολουθούσε τη φωτιά, υπνοτισμένη από την κίνησή της. Η φωτιά κατέστρεφε, αλλά και καθάριζε. Η παλιά της ζωή είχε καεί εντελώς. Και από τις τάχτες κάτι νέο είχε γεννηθεί, κάτι πιο δυνατό, κάτι αληθινό. Η Ελένη κουνήθηκε στην κούνια, κάνοντας έναν αξιολάτρευτο ήχο. Η Μαρίνα χαμογέλασε και ψιθύρισε στον εαυτό της, αλλά και στην κόρη της, στις γυναίκες που θα βοηθούσε, σε όλες όσες πάλευαν ακόμα στη σιωπή. Επιβιώσαμε, και κάτι περισσότερο από αυτό. Ξαναρχίσαμε, γιατί η δικαιοσύνη δεν αφορά μόνο την τιμωρία. Αφορά την ευκαιρία να ζήσουμε ξανά, να είμαστε αυτό που πραγματικά είμαστε. Και κανείς ποτέ ξανά δεν θα μας το στερήσει αυτό. Το κερί συνέχιζε να καίει, σταθερό και λαμπερό. Ένας φάρος στο σκοτάδι, ένα σύμβολο αντίστασης. Μια υπόσχεση ότι όσο σκοτεινή κι αν είναι η νύχτα, πάντα θα υπάρχει φως, πάντα θα υπάρχει ελπίδα, πάντα θα υπάρχει ένας δρόμος επιστροφής στο σπίτι. Και το σπίτι δεν ήταν ένα μέρος, ήταν ένα συναίσθημα, ήταν το να ανήκεις στον εαυτό σου. Ήταν ελευθερία, ήταν ειρήνη. Η Μαρίνα έσβησε το φως του δωματίου και ξάπλωσε στο κρεβάτι. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια κοιμήθηκε βαθιά, χωρίς φόβο, χωρίς εφιάλτες, χωρίς το βάρος του απειλητικού αύριο. Κοιμήθηκε με τη βεβαιότητα ότι είχε βρει τη θέση της στον κόσμο και ότι αυτή η θέση ήταν μέσα της. Το μέλλον ήταν ακόμα αβέβαιο. Θα υπήρχαν προκλήσεις, θα υπήρχαν δυσκολίες, αλλά η Μαρίνα ήξερε ότι ήταν έτοιμη, γιατί είχε περάσει μέσα από τη φωτιά και είχε βγει από την άλλη πλευρά. Όχι άθικτη, όχι χωρίς ουλές, αλλά ζωντανή, ελεύθερη και απείρως πιο δυνατή. Και αυτό, στο τέλος, ήταν το μόνο που είχε σημασία.